ακόμα οργανώνει το Καρκινάκι μια διαδικτυακή ανοιχτή συζήτηση με θέμα η αξία της πρόληψης για την υγεία παιδιών και εφήβων. Δεν χρειάζεται να πω, έτσι κι αλλιώς έχουμε κάνει ούκο λίγες ανάλογες εκδηλώσεις στο παρελθόν, δεν χρειάζεται να πω πόση σημασία αποδίδουμε στην πρόληψη, πόσο κεφαλαιόδους σημασία τη θεωρούμε για την υγεία των παιδιών και βέβαια μετέπειτα των ενηλίκων και ούτω καθεξής. Οι βάσεις μπαίνουν από την παιδική ηλικία. Είναι μεγάλη μου η χαρά σήμερα γιατί καλωσορίζοντάς σας και τους εκλεκτούς μας ομιλητές, οι οποίοι μας τιμούν με την παρουσία τους, πριν δώσω το λόγο στη Μένια την Κουκουλιάνη, την συνειδρήτρια και γενική διευθύντρια της οργάνωσής μας, έχω τη χαρά να προλογίσω, χωρίς να θέλω να κάνω μια διάκριση, γιατί ένας προς έναν όλοι οι ομιλητές μας είναι εξαιρετικοί, έναν άνθρωπο ο οποίος είναι δίπλα μας πολλά χρόνια, σχεδόν από το ξεκίνημα που κάναμε στο Καρκινάκι, και ο οποίος ταυτόχρονα θεωρώ ότι τιμά τη χώρα παγκοσμίως με τη δουλειά του, ένας άνθρωπος που ξεχωρίζει και που γνωρίζει όσο ελάχιστη να μας μιλήσει για το συγκεκριμένο θέμα. Ο καθηγητής, ο κύριος Γιώργος Κρούσος, ο πρόεδρος του Τμήματος Παιδιατρικής και Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, ο οποίος είναι σήμερα μαζί μας για να μιλήσει για την αξία της πρόληψης στα παιδιά και στους εφήβους, για τις επιδόσεις μας ως χώρα στο κομμάτι της πρόληψης και για το αν πραγματικά καταφέρνουμε να προλάβουμε αυτά που απειλούν τα παιδιά μας. Κύριε καθηγητά, ευχαριστώντας ταυτόχρονα και τους χορηγούς μας, την MSD και την ΤΕΒΑ, έχετε το λόγο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ και θα χαρούμε να σας ακούσουμε. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ και θα ξεκινούσα με το ότι η χώρα μας είναι από τις καλύτερες χώρες όσον αφορά την πρόληψη στην παιδική και εφηβική ηλικία. Αυτό οφείλεται στο ότι έχουμε μια εξαιρετική παράδοση στην παιδιατρική. Δηλαδή οι πανεπιστημιακές κλινικές έβγαλαν πολλούς νέους παιδιάτρους οι οποίοι είναι καλά ενημερωμένοι και οι οποίοι εξακολουθούν να ενημερώνονται συστηματικά. Και το αποτέλεσμα είναι ότι όσον αφορά την παρακολούθηση των παιδιών, τους εμβολιασμούς και γενικά την όλη τους υγεία, είναι μέχρι στιγμής ό,τι καλύτερο στην Ευρώπη. Ήμουνα πολλά χρόνια στην Αμερική. Δεν έχουν τέτοια νούμερα στην Αμερική που έχουμε εμείς, πάνω από 95% εμβολιακή κάλυψη στα παιδιά και εφήβους. Στους ενηλίκους δεν είμαστε πολύ καλά, αλλά και εκεί βελτιώνεται. Και μάλιστα τώρα φτιάξαμε και registry, το οποίο θα περιλαμβάνει όλους. Δηλαδή όποιος κάνει εμβόλιο θα μπαίνει στο φάκελό του, στο ιστορικό του και θα ξέρουμε ακριβώς τι έχει κάνει και πόσο είναι προστατευμένος. Τώρα, από την άλλη μεριά δεν είναι μόνο τα εμβόλια και η παρακολούθηση, είναι και η διατροφή, είναι η άσκηση, είναι ο ύπνος, είναι η κανονικότητα των γευμάτων και του ύπνου και τέλος είναι και η καλή διαχείριση του στρες που παίζουν σημαντικό ρόλο. Προφανώς στη χώρα μας έχουμε ένα μεγάλο πρόβλημα με την παιδική και ενήλικο παχυσαρκία και αυτό ίσως μας ξέφυγε λίγο και παρόλες τις συμβουλές μας δυστυχώς είμαστε μαζί με την Κύπρο από τους πρώτους στην Ευρώπη. Καλό είναι να μην παχαίνουν τα παιδιά, διότι εύκολα βάζει κανείς βάρος, δύσκολα το βγάζει. Συνεπώς, όσο μπορούμε πιο γρήγορα πρέπει να παρεμβαίνουμε όσον αφορά την παχυσαρκία. Από την άλλη μεριά, ακόμα και αν είναι παχύσαρκα τα παιδιά, υπάρχει τρόπος να τα βελτιώσουμε, αλλά να ξέρετε ότι δεν είναι απλό. Δηλαδή έχουν γίνει αρκετές μελέτες που δείχνουν ότι εάν θέλεις για ένα παιδί να χάσει βάρος και να το κρατήσει χαμηλό, είναι θέμα όχι μίας και δύο επισκέψεων, αλλά πολλαπλών και είναι θέμα ομάδος. Δηλαδή η παχυσαρκία
είναι ένα χρόνιο νόσημα και έτσι πρέπει να τη βλέπουμε, και για να αντιμετωπιστεί χρειάζεται χρόνια και σύνθετη αντιμετώπιση από ομάδα ειδικών. Και φυσικά νούμερο ένα είναι ο παιδίατρος. Στις καμπύλες που έχουμε φτιάξει για τη χώρα έχουμε μέσα και το δίκτυμα μαζασώματος για τα παιδιά, οπότε μπορεί εύκολα ο παιδίατρος να το δει και να το δείξει και στους γονείς. Οι άλλοι που χρειάζονται είναι σίγουρα 100% ψυχολόγοι, διότι το παιδί χρειάζεται ψυχολογική υποστήριξη όταν χάνει βάρος για να μπορέσει να το κρατήσει. Χρειάζεται γυμναστής ή εργοφυσιολόγος και χρειάζεται και διατροφολόγος. Και χρειάζεται και επιμονή. Δηλαδή το παιδί δεν μπορεί να το βλέπουμε κάθε φορά, μια φορά στους 6 μήνες και να περιμένουμε ότι θα χάσει βάρος. Θέλει επισταμένη προσοχή. Τώρα, το ευτύχημα είναι ότι τα τελευταία 2-3 χρόνια βρέθηκε ότι ορισμένα φάρμακα τα οποία τα δίνανε στους διαβητικούς τύπου 2 ενηλίκους δουλεύουν μια χαρά στην απώλεια βάρους όχι μόνο στους ενηλίκους αλλά στους εφήβους. Και έχουν γίνει πολύ μεγάλες μελέτες στην Αμερική κυρίως σε εφήβους από 12 και πάνω, και 12 με 18 τα φάρμακα αυτά δουλεύουν πολύ καλά, αλλά μόνο σαν βοηθητικά. Δεν είναι δηλαδή ότι τα πήρες και λύθηκε το πρόβλημα. Αυτό που κάνουν είναι επιταχύνουν και βοηθούν στο να κρατήσει κανείς το βάρος χαμηλά. Δεν είναι δηλαδή πανάκια για την παχυσαρκία. Υπολογίστηκε από το WHO πριν από λίγους μήνες ότι το 2035 η μισή ανθρωπότητα θα είναι υπέρβαρη και παχύσαρκη. Η μισή, 50%. Παχυσαρκία σημαίνει μεγάλη συνοσηρότητα. Πάρα πολλά προβλήματα υγείας αργότερα. Όχι τόσο στην παιδική και εφηβική ηλικία, αλλά αργότερα. Βέβαια και στα παιδιά και στους εφήβους προκαλεί ψυχολογικά προβλήματα. Δεδομένου ότι αυτή είναι η ηλικία που φτιάχνουν τα παιδιά την προσωπικότητά τους, τους φίλους τους κλπ. Πολλές φορές τα παχύσαρκα παιδιά είναι αντικείμενα bullying και τέτοιου είδους αντιμετώπιση. Συνεπώς, το ξαναλέω ότι οι παιδίατροι και όλοι όσοι ανακατεύονται με τη φροντίδα των παιδιών, και να το ξέρουν και οι γονείς αυτό πρέπει, καλό είναι να μην παχύνουν τα παιδιά μας. Τώρα είναι ένα μικρό ποσοστό, περίπου 2-3%, που ό,τι και να κάνουμε αυτά θα παχύνουν. Και συνήθως αυτά τα παιδιά, αυτό το 3% είναι γενετικό το πρόβλημα. Το ευτύχημα είναι ότι πλέον μπορούμε να βρούμε ποια γονίδια το προκαλούν στο παιδί, και ευτυχώς για το 90% των παιδιών αυτών υπάρχει ειδική θεραπεία. Είναι 2 φάρμακα τα οποία τα χορηγούμε στη γενετική παχυσαρκία. Και είναι εντυπωσιακή η ανταπόκριση των παιδιών αυτό στη θεραπεία, την οποία βέβαια θα πρέπει να συνεχίσουν εφόρου ζωής. Όπως και την άλλη θεραπεία με τα γαστεντερικά φάρμακα που είπα, τις ορμόνες, και εκεί θα πρέπει εάν σταματήσουμε, ξαναβάζει το παιδί βάρος, οπότε χρειάζεται να βρούμε μια δόση όσο το δυνατόν μικρότερη, την οποία θα παίρνει ώστε να κρατιέται το βάρος χαμηλό. Τι άλλο θέλω να πω για την πρόληψη? Είναι σημαντικό, αν μου επιτρέπετε, για να ολοκληρώσω. Παρακαλώ. Ναι, συγγνώμη. Το τρίτο πρόβλημα είναι οι αναπτυξιακές διαταραχές. Σήμερα ξέρουμε ότι ο 20% των παιδιών έχουν κάτι σαν ΔΕΠΗ, φάσμα αυτισμού και μαθησιακές λειτουργίες. 20%. Τα παιδιά αυτά πολλές φορές είναι πανέξυπνα και θα μπορούσαν να πάνε στη ζωή τους μια χαρά. Συνεπώς και εκεί έχει μεγάλη σημασία η διάγνωση όσο γίνεται πιο νωρίς. Διότι η παρέμβαση νωρίς θα φτιάχνει τα παιδιά αυτά και γίνονται κανονικοί και ευτυχισμένοι άνθρωποι αργότερα στη ζωή τους. Εάν δεν το προσέχουμε και μας ξεφύγει, φτάνουν στο νηπιαγωγείο και στο σχολείο, τα άλλα παιδιά μένουν πίσω ακαδημαϊκά, τα άλλα παιδιά τα κοροϊδεύουν, οπότε είμαστε σε ένα φαύλο κύκλο. Και εκεί λοιπόν οι παιδίατροι παίζουν ένα τεράστιο ρόλο στο να κάνουν αυτή την αναγνώριση νωρίς.
Έχουμε εδώ έναν εξαιρετικό παιδίατρο, practicing, ο οποίος έχει τεράστια εμπειρία σε αυτά τα θέματα και θα μας τα πει και από άλλης πλευράς, την πλευρά του παιδιάτρου που κάνει πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ, κύριε καθηγητά. Πέραν του ότι κάνατε μια καταπληκτική πάσα για έναν άνθρωπο που πρώτα απ' όλα τον θεωρώ φίλο, τον Κώστα τον Ταλούκα, στον οποίο θα δώσω στη συνέχεια το λόγο. Ήθελα πρώτα, εσείς βέβαια φροντίσατε πάρα πολύ ωραία την οικονομία της συζήτησης, γιατί με προλάβατε στο ποιες θα θεωρείτε τις βασικές απειλές για την υγεία των παιδιών και τις ταξινομήσατε και πολύ ωραία. Πριν σας αποδεσμεύσω, θα ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση. Καταρχάς, να κάνω ένα σχόλιο ότι ήταν πάρα πολύ θετικό αυτό το οποίο μας παρουσιάσατε στην αρχή σαν νούμερα, που δείχνουν ότι κακώς πολλές φορές γκρινιάζουμε για την Ελλάδα και λέμε ότι είμαστε ουραγός. Είναι πολύ θετικό το ότι υπάρχει μια θετική προσέγγιση και ότι τα νούμερα και ειδικά σε ό,τι αφορά τον εμβολιασμό είναι υψηλότερα από ό,τι είναι σε άλλες χώρες. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω αν θεωρείτε ότι είναι επαρκής η συμμετοχή της πολιτείας στην πρόληψη αυτών των ευαίσθητων πληθυσμών. Μιλήσατε για την παχυσαρκία πολύ και πρόσφατα ανακοινώθηκε το εθνικό πρόγραμμα κατά της παχυσαρκίας, που δείχνει ότι δίνεται μια έμφαση προς τη σωστή κατεύθυνση, όπως την περιγράψατε εσείς. Θεωρείτε όμως γενικά ότι τα προγράμματα από την πλευρά της πολιτείας είναι στοχευμένα σωστά? Τα προγράμματα όσον αφορά τη στόχευση, έχει δύο προγράμματα η πολιτεία που ξέρω ότι θα ξεκινήσει. Το ένα είναι για την παιδική παχυσαρκία και το άλλο είναι για τα αναπτυξιακά προβλήματα. Συνεπώς, η στόχευση είναι σωστή σε αυτά τα δύο. Εκεί είναι το πρόβλημα, εκεί θα πάμε. Τώρα δεν ξέρω ποιοι θα επιλεγούν για να τα κάνουν αυτά, διότι όπως καταλάβατε δεν είναι απλά τα πράγματα. Δεν γίνονται με το να κάνουν μερικά μαθήματα και μερικές διαλέξεις. Θέλει να φτάσουμε εκεί που να χτυπήσουμε στο κόκαλο. Και λίγοι είναι στην Ελλάδα αυτοί οι οποίοι είναι σε θέση και να τα οργανώσουν τα προγράμματα αυτά, αλλά και να τα κάνουν πρακτικά, ώστε να έχουμε πρακτικό αποτέλεσμα. Πέραν του ότι θα τα μιλήσουμε και θα τα κάνουμε γνωστά κλπ. Αλλά δεν αρκεί, εμείς θέλουμε να έχουμε αποτέλεσμα. Έτσι είναι και ελπίζουμε ότι οι επιλογές θα είναι αυτές που θα βοηθήσουν να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα στην ουσία του και όχι επικοινωνιακά. Γιατί το ζητούμενο είναι να έχουμε, όπως πολύ σωστά είπατε, αποτέλεσμα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε καθηγητά. Και εγώ σας ευχαριστώ και χαρά μας κάθε φορά να είστε δίπλα μας. Ναι. Αλίμονο, να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας, καλό βράδυ. Θέλω να σας ευχαριστώ, κύριε καθηγητά. Αυτό που μου είπατε, όχι μόνο με συγκίνησαν, αλλά ένιωσα ότι είναι παραπάνω από αυτό που αξίζω. Σας ευχαριστώ θερμά για τα καλά σας. Όχι, το αξίζετε και το γνωρίζω από πολλά χρόνια αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ. Νομίζω για σας δεν χρειάζεται κανείς να μιλήσει. Καλύτερη πάσα, φίλε Κώστα, κύριε Ταλούκα, δεν μπορούσε να γίνει. Θεωρώ ότι και εγώ από τη σειρά μου, από την πλευρά μου, δεν νομίζω ότι υπερέβαλε. Είσαι ένας άνθρωπος του πεδίου και μου επιτρέπεις τον ελληνικό μπροστά σε όλους. Το είπα και πριν, σε θεωρώ πρωτίστως φίλο και σταθερό υποστηρικτή της προσπάθειας που κάνουμε να ενεργοποιήσουμε τους γονείς και γενικότερα την κοινότητα για τα ζητήματα της υγείας των παιδιών και των εφήβων και την πρόληψη ειδικά. Και είναι πολύ μεγάλη μας χαρά που είσαι και πάλι εδώ μαζί μας. Και πριν δώσω έτσι τη δυνατότητα και στην Μένια την Κουκουγιάννη να συντονίσει λίγο τη συζήτηση, θα ήθελα να σου κάνω εγώ μια-δυο ερωτήσεις για να μπούμε στην ουσία της συζήτησης. Ουσιαστικά, πώς μπορεί ο παιδίατρος, ποιος είναι ο ρόλος του, πώς μπορεί να συμβάλλει στην υγεία του παιδιού γενικά και επειδή ξέρω και την ευαισθησία σου, στην τήρηση ενός εμβολιαστικού προγράμματος που θα εξασφαλίζει αυτή την υγεία. Γιάννη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα μου επιτρέψει και εμένα τον ελληνικό, γιατί πραγματικά η φιλία είναι αμοιβαία από πολλά χρόνια. Σε ευχαριστώ πολύ για την τιμητική πρόσκληση απόψε για μένα. Πράγματι, η πρόληψη είναι από τα κεφαλαιόδους σημασίας θέματα στην ιατρική και όσον αφορά βέβαια την υγεία όχι μόνο του παιδικού πληθυσμού αλλά και του ενήλικα πληθυσμού. Αλλά για τα παιδιά ειδικότερα είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο που σημαίνει πρόληψη τι, ότι παίρνουμε μέτρα σήμερα για να μην αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα αύριο. Αυτό στην πραγματικότητα είναι η πρόληψη και αυτό μπορεί να αφορά πρωτογενή και δευτερογενή πρόληψη.
Τώρα, όσον αφορά την πρωτογενή πρόληψη, νομίζω μας τα είπε εξαιρετικά ο κύριος καθηγητής, ο κύριος Κρούσος. Εγώ απλώς θα ήθελα να συμπληρώσω πριν έρθω στο κεφάλαιο εμβόλια 2-3 πράγματα ακόμα. Ότι πέρα από όλα αυτά που ανέφερε ο κύριος καθηγητής, θεωρώ ένα σημαντικό πρόβλημα τον ευθυσμό στους νέους μας σήμερα, που έχει να κάνει και με το διαδίκτυο αλλά και με τις ουσίες τις διάφορες, το κάπνισμα, το αλκοόλ και τις ουσίες. Και είναι ένα τεράστιο πρόβλημα αυτό, κυρίως για τους εφήβους και τους νεαρούς ενήλικες. Και νομίζω ότι η πολιτεία δεν έχει ρίξει πολύ φως και προσοχή στο κομμάτι αυτό. Και τα τροχαία δυστυχήματα που δυστυχώς και αυτά ταλανίζουν τη χώρα μας και χάνουμε κάθε μέρα, μπορώ να πω, νέους ανθρώπους σε τέτοιου είδους δυστυχήματα που δεν έπρεπε να γίνονται, και αυτό σημαίνει ότι πρέπει να εντείνουμε την προσπάθεια και για ενημέρωση και για επιμόρφωση, αλλά και για μέτρα που πρέπει να πάρουμε σαν πολιτεία, ώστε να σταματήσουμε αυτό το θλιβερό φαινόμενο, και που η προσπάθεια θα πρέπει να είναι όχι μόνο, δεν αφορά από τους παιδιάτρους μόνο, που σαφώς κατέχουμε κι εμείς μεγάλη θέση σε αυτό το πρόβλημα, αλλά πάρα πολλούς φορείς που εμπλέκονται, αλλά κυρίως και πάνω απ' όλα την πολιτεία. Τώρα τα εμβόλια που συγκεκριμένα ρώτησες, ο παιδίατρος έχει μια πρωτεύουσα και σημαντική θέση στη σχέση που έχει αναπτύξει με την οικογένεια. Δηλαδή χτυπάει το τηλέφωνο και λέει «Γεια σου γιατρέ μου», «Γεια σου Μαρία», «Γεια σου Γεωργία», «Γεια σου». Θέλω να πω με αυτό τι? Ότι η σχέση έχει γίνει προσωπική. Γνωρίζουμε τα παιδιά από την ημέρα που γεννήθηκαν μέχρι την ημέρα που θα γίνουν 16 χρονών, 17, 18, 25 μας παίρνουν τηλέφωνο. Σημαίνει λοιπόν ότι υπάρχει μια διαπροσωπική σχέση για όλους αυτούς τους γονείς, τους οποίους ευχαριστούμε, που μένουν μαζί μας και μας συμβουλεύονται ανα πάσα ώρα και στιγμή. Και ξέρεις Γιάννη, αυτό είναι ένα μοναδικό προνόμιο στην Ελλάδα, το είπε ο κύριος καθηγητής, αλλά εγώ θέλω να το τονίσω περισσότερο και να δείξω μια διάσταση που δεν υπάρχει σε κανένα μέρος του κόσμου. Ότι ο γονιός σηκώνει το τηλέφωνο και στην άλλη άκρη της γραμμής υπάρχει παιδίατρος. Αυτό είναι ένα μοναδικό πλεονέκτημα που το έχει ο Έλληνας γονιός και θα πρέπει να το εκτιμήσει εξαιρετικά αυτό. Δεν υπάρχει πουθενά άλλου. Δίνει την άμεση δυνατότητα να πάρει μια συμβουλή από τον γιατρό τον ειδικευμένο, ο παιδίατρος είναι ειδικευμένος γιατρός, όσον αφορά το παιδί του. Τα εμβόλια λοιπόν, ο παιδίατρος θα παρακολουθεί από την ημέρα που το μωρό θα γίνει, για να μην πω πριν γεννηθεί πλέον, διότι εμβόλια γίνονται και στις μητέρες οι οποίες εγκυμονούν και προφυλάσσουν το έμβριο, γι' αυτό γίνονται τα εμβόλια στις εγκυμονούσες. Και στη συνέχεια από την ηλικία των 2 μηνών που ξεκινούν οι εμβολιασμοί στο βρέφος και συνεχίζονται μέχρι και την ηλικία που θα φύγει το παιδί από τον παιδίατρο. Βέβαια όσο περνάει ο καιρός αραιώνουν οι εμβολιασμοί. Άρα η μοναδική σχέση και ο ρόλος που έχει με την οικογένεια και η τακτική επαφή με τους γονείς του δίνει τη δυνατότητα και την ευκαιρία να συμβουλεύσει σωστά τους γονείς για το ποια εμβόλια πρέπει να γίνουν, να τους ενημερώσει τι κάνει ακριβώς το κάθε εμβόλιο, ποιος είναι ο κίνδυνος, ποιες είναι οι παρενέργειες αν υπάρχουν, που μπορώ να τολμώ να πω εδώ γενικότερα ότι τα εμβόλια είναι απολύτως ασφαλή και δεν έχουν παρενέργειες, εκτός τοπικών παρενεργειών, και είναι το καλύτερο που μπορεί να κάνει ο γονιός για το παιδί του. Και στη συνέχεια να τον ενημερώνει πότε είναι να κάνει το επόμενο εμβόλιο, διότι όσο περνούν τα χρόνια τα εμβόλια αραιώνουν, γίνονται αναμνηστικές δόσεις σε μια ηλικία των 5 ετών, σε μια ηλικία των 11 ετών και μετά κάθε χρόνο, κάθε 10 χρόνια, μέχρι ότου το παιδί μεγαλώσει και γίνει πλέον πάρα πολύ μεγάλο σε ηλικία. Ανά 10 χρόνια κάποια εμβόλια επαναλαμβάνονται. Επίσης, ο ρόλος του είναι να ενημερώσει τους γονείς για το ποια είναι τα καινούργια εμβόλια. Γιατί τα εμβόλια δεν ήταν τα ίδια πριν από 20 χρόνια, 25, έχουν προσθεθεί εμβόλια καινούργια. Και κάποια από αυτά είναι εξαιρετικής σημασίας και σημαντικότητας. Έτσι. Άρα, εδώ ο ρόλος του είναι να ενημερώνει τους γονείς, ακόμα και αυτούς που μεγάλωσαν τα παιδιά τους, ότι ξέρετε, έχει βγει αυτό το εμβόλιο, το οποίο μπορείτε να το κάνετε στα μεγάλα παιδιά σας πλέον, και αυτοί που είναι και ενήλικες. Ενημερώστε τους και πείτε τους ότι πρέπει να κάνουν αυτό το εμβόλιο. Και αυτό δίδεται με την ευκαιρία και την αφορμή μια συνάντηση στο δρόμο, σε μια ομιλία, ή γιατί θα πάρει να σε ρωτήσει ο γονιός, γιατρέ, για πες μου, ξέρω και εγώ, το παιδί μου είχε κάνει αυτά τα εμβόλια. Χρειάζεται να κάνει και κάτι άλλο, τώρα έχει πάει φαντάρος. Είναι συχνές ερωτήσεις που μας τις κάνουν οι γονείς. Άρα ο παιδίατρος είναι στο κέντρο αυτής της προσπάθειας. Από την άλλη πλευρά, στην άλλη πλευρά αυτής της σχέσης, είναι ο γονιός. Και η ερώτηση είναι, τα εμβολιάζουμε τα παιδιά μας, αφού μιλάμε για τα εμβόλια? Ναι, τα εμβολιάζουν τα παιδιά οι γονείς, και θέλω να πω ότι οι νέοι γονείς
τα τελευταία χρόνια βλέπω όλο και νεότερους γονείς. Εγώ, γιατί είμαι λίγο διαχρονικός λόγω ηλικίας, έχω μεγαλώσει αρκετές γενιές όσο και αν μου φαίνεται. Έχεις ακόμα μεγαλώσει κι άλλες. Δεν θα μεγαλώσω ποτέ, Γιάννη, εγώ θα μείνω αιώνια ευτυχώς. Μου είχε πει ένας δασκαλός μου, ο Κώστας ο Παπάς, αιωνία του η μνήμη εκεί που είναι, έχει πεθάνει πάρα πολλά χρόνια, αλλά μου είχε πει κάποτε ότι Κώστα, εσύ θα μείνεις αιώνια έφηβος. Παραμένω λοιπόν αιώνια έφηβος. Και τολμώ να πω ότι οι νέοι γονείς οι σημερινοί, επειδή έχουν μπει και σε μια άλλη αίσθηση, αν θέλεις, λειτουργίας της ζωής τους, λειτουργούν περισσότερο με τα κινητά και τον προγραμματισμό πλέον μέσω του διαδικτύου. Τους έχει κάνει τεχνολογία να λειτουργούν έτσι. Δέχονται το κάθε τι το οποίο θα τους πει ο επιστήμον, οι περισσότεροι, το 99% πιστεύω. Έτσι, τουλάχιστον αυτό εγώ αποκομίζω από το ιατρείο μου, και είναι και πολύ οργανωμένοι οι νέοι γονείς σήμερα. Λένε, γιατρέ, πότε θα κάνουμε το εμβόλιο, το περνούν, το καταχωρούν στα ραντεβού, στα κινητά τους. Άρα λοιπόν, ναι, οι γονείς δεν εκφράζουν τις αντιρρήσεις που εξέφραζαν 10 χρόνια πριν, να πω, και που είχαμε μια αύξηση του εμβολιαστικού, αυτής της ναι, του αντιεμβολιαστικού, και οι γονείς σήμερα στο μεγάλο ποσοστό τους, στο 99% δέχονται τα εμβόλια σαν κάτι σωτήριο και ωφέλιμο για τη ζωή του παιδιού τους. Και αυτό είναι εξαιρετικά ενθαρρυντικό. Και είναι και σε συνέχεια σε επίρρωση αυτού που έλεγε πριν και ο κ. Κρούσος, ο κ. Σταργητής, ότι προφανώς τα νούμερα δείχνουν ότι είναι καλύτερη η τάση στη χώρα. Είχαμε προκλήσεις το τελευταίο διάστημα, καινούργια πράγματα. Δηλαδή, προέκυψε το ζήτημα της πανδημίας και κληθήκαμε να εμβολιάσουμε και τα παιδιά μας. Εκεί ανταποκριθήκαμε στην ίδια κατεύθυνση που λες. Καταρχήν, η πανδημία δημιούργησε και ένα άλλο πρόβλημα. Λόγω των lockdown που γίνανε, καθυστέρησαν πολύ οι εμβολιασμοί. Και καθυστέρησαν όχι με ευθύνη των γονιών, αλλά γιατί δόθηκε η οδηγία και στους παιδιάτρους αλλά και στους γονείς να αναβληθούν οι εμβολιασμοί εκτός από τα βασικά εμβόλια. Αυτό λοιπόν δημιούργησε ένα πρόβλημα μεγάλο, και η καθυστέρηση αυτή ακόμα δεν έχει αναπληρωθεί, Γιάννη, στο ποσοστό που θα γινόταν οι εμβολιασμοί πρώτης πανδημίας. Άρα λοιπόν έχουμε δουλειά να κάνουμε εδώ. Δημιούργησε όμως και ορισμένα θέματα, ευτυχώς σε ένα μικρό ποσοστό των ανθρώπων ή των γονιών, σε σχέση με το εμβόλιο για εναντίον του COVID-19, διότι δυστυχώς υπήρξαν απόψεις από επιστήμονες υγείας στο διαδίκτυο, οι οποίες μεταδόθηκαν. Τα κακά νέα μεταδίδονται πάντα πολύ πιο εύκολα, και δεν το λέω ότι ήταν κακά νέα με την έννοια του υπαρξιακού προβλήματος, δηλαδή οι ανύπαρκτες κακές ειδήσεις ή διαστρεβλωμένες, και η παραπληροφόρηση ήταν αυτή η οποία δημιούργησε ένα τεράστιο πρόβλημα στους γονείς και μια αμφιβολία, που δεν ανταποκρίθηκαν στο βαθμό που θα έπρεπε να ανταποκριθούν ώστε να εμβολιάσουν τα παιδιά τους εναντίον του COVID, αλλά ευτυχώς δεν δημιούργησε θέματα αμφισβήτησης των εμβολίων που κάνουμε στα παιδιά μέχρι σήμερα. Άρα λοιπόν τα εμβόλια αυτά που κάναμε μέχρι προ-COVID εποχής δεν έχουν υποστεί βλάβη, αλλά υπέστη βλάβη ένα εμβόλιο εξαιρετικό, αυτό για τον κορονοϊό, και το οποίο δυστυχώς αντιμετωπίζεται σήμερα από μια μερίδα, θέλω να πιστεύω, μικρή του κόσμου, και ενηλίκων, αλλά και γονιών για τα παιδιά τους, με αμφισβήτηση και φόβο μήπως τους προκαλέσει κάτι. Ενώ πρόκειται για ένα εξαιρετικά σημαντικό εμβόλιο, ένα εμβόλιο το οποίο είναι πραγματικά επίτευγμα της επιστήμης. Έχουμε περάσει σε άλλο αιώνα και άλλη εποχή πλέον, όσο και αν ο κόσμος δεν το αντιλαμβάνεται. Έχει δώσει την ευκαιρία το εμβόλιο αυτό να δημιουργηθούν θεραπείες για νοσήματα, καρκίνους, που στο παρελθόν ήταν αδύνατο να το σκεφτούμε ότι μπορούσε να συμβεί, και έχουμε τέτοια παραδείγματα σήμερα και έχουν γίνει και είναι και σε φάσεις μελέτης πλέον όλα αυτά. Ευτυχώς όμως ο βασικός εμβολιασμός, ο κορμός του παραμένει αλόβητος. Τα ποσοστά εμβολιασμού εξακολουθούν να είναι πολύ υψηλά, οι γονείς ανταποκρίνονται, με τη μόνη βλάβη να έχει γίνει λόγω καθυστέρησης σε κάποια εμβόλια, όπως για παράδειγμα το εμβόλιο για τον HPV, το εμβόλιο για το μηνυκητιδόκοκο και κάποια άλλα εμβόλια τα οποία καθυστέρησαν λόγω των lockdown. Πριν έρθω σε αυτό, γιατί θέλω να σου ρωτήσω, εδώ υπάρχει ενδιαφέρον, είναι ξεκάθαρο, και υπάρχει ήδη και μια ερώτηση, την οποία και εγώ τη βρίσκω ενδιαφέρουσα. Ρωτάει κάποια από τις φίλες που παρακολουθούν, πρέπει να λαμβάνονται υπόψη διάφορες κληρονομικές ιδιαιτερότητες του παιδιού
αιματολογικές ή άλλου είδους, παραδείγματος χάρη αιμοσφαιρινοπάθειες, πριν προβεί ο παιδίατρος σε εμβολιασμούς? Την ευχαριστώ πολύ κυρία τη μητέρα προφανώς είναι, γιαγιά, δεν ξέρω Ναι, τι ναι. είναι. Κυρία Βραχάδα, λογικά σωστά πρέπει να το λέω. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εξαιρετική και σημαντική ερώτησή της. Να της απαντήσω γενικά και μονολεκτικά, όχι, δεν χρειάζεται να γίνει τίποτε. Ποιες είναι οι αντενδείξεις εμβολιασμού? Τα λοιμώδη νοσήματα, δηλαδή αν το παιδί είναι άρρωστο. Υπάρχουν όμως και καταστάσεις σε ένα παιδί χρονίων νοσημάτων, ένα παιδί ας πούμε που παίρνει κάποια φάρμακα, το οποίο έχει ένα χρόνιο νόσημα, που παρακολουθείται από ειδικούς γιατρούς. Αυτό το παιδί, για αυτή την κατηγορία, κυρίως για τα παιδιά που παίρνουν ανασοκαταστολή, κάνουν χημειοθεραπείες κλπ., θα υπάρχει συνεννόηση πάντα μεταξύ των γονιών, των ογκολόγων και του παιδιάτρου πριν προβούμε σε εμβολιασμό. Η μεγάλη μάζα όμως των παιδιών που είναι υγιεί, που δεν έχουν τέτοια προβλήματα, δεν χρειάζεται να ελέγξουμε απολύτως τίποτε και για μας ο εμβολιασμός, η εμβολιαστική πράξη δεν είναι παρά μια ευκαιρία για να κάνουμε μια συνάντηση με το παιδί, με τους γονείς, να το εξετάσουμε και να περάσουμε και τα μηνύματα πρόληψης στους γονείς και να τους συμβουλεύσουμε, διότι στα ιατρεία μας, στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, το μεγαλύτερο ποσοστό αυτών που εξυπηρετούμε είναι η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, δηλαδή η συμβουλευτική, η κατεύθυνση, η εξέταση του παιδιού για να δούμε να ανιχνεύσουμε έγκαιρα κάποια νοσήματα και ο εμβολιασμός και συμβουλές για τη διατροφή του παιδιού κλπ. Άρα λοιπόν δεν χρειάζεται να ρωτήσουμε περισσότερα πράγματα από αυτά που γνωρίζουμε ήδη, διότι πριν εμβολιάσουμε ένα παιδί, σίγουρα παίρνουμε ένα ιστορικό. Δεν πάμε και εμβολιάζουμε τα παιδιά κουτρού. Δηλαδή, μπαίνει το παιδί και το πρώτο πράγμα που κάνουμε στο ιατρείο, ξέντησέ το να το εμβολιάσω. Πρώτα συζητάμε με τους γονείς, γνωρίζουμε για τα παιδιά τα οποία βλέπουμε πρώτη φορά, μαθαίνουμε το ιστορικό τους, τα εξετάζουμε και στη συνέχεια, αν διαπιστώσουμε ότι όλα είναι καλά, προχωράμε στον εμβολιασμό. Δεν χρειάζονται όμως ειδικές εξετάσεις και διεργαστηριακός έλεγχος σε καμία περίπτωση. Ξεκάθαρο. Υπάρχει και άλλη μια ερώτηση, η οποία γίνεται μέσω social media που προβάλλεται η συζήτησή μας. Η ερώτηση είναι γιατί είναι απαραίτητο ένα παιδί να εμβολιαστεί με εμβόλιο κατά της COVID. Κοιτάξτε, να απαντήσω, και ευχαριστώ τον ακροατή, ότι όλοι οι εμβολιασμοί, εκτός του βασικού εμβολιασμού, είναι συνιστόμενοι. Κανένας δεν μπορεί να βάλει με το ζόρι κάτω ένα παιδί και να το εμβολιάσει προφανώς. Άρα λοιπόν εμείς συζητάμε με τους γονείς και προσπαθούμε να τους πείσουμε για την αξία του εμβολιασμού. Ο COVID λοιπόν, η νόσος COVID-19, έχει σκοτώσει πάρα πολλούς ανθρώπους στον πλανήτη μας, μεταξύ αυτών και παιδιά. Άρα λοιπόν δεν είναι άμυρο συνεπειών, σοβαρών συνεπειών το πρόβλημα COVID. Και ευτυχώς λοιπόν που ήρθε το εμβόλιο και το οποίο χάρη στο εμβόλιο σώθηκαν ανθρώπινες ζωές, κυρίως ηλικιωμένων και ανθρώπων οι οποίοι είχαν κάποιο πρόβλημα άλλο που τους έκανε να είναι ευάλωτοι περισσότερο στο πρόβλημα αυτό, στην νόσο αυτή, αλλά σώθηκαν όμως και παιδιά που εμβολιάστηκαν, διότι μεταξύ αυτών υπήρχαν και τέτοιοι πληθυσμοί ευαίσθητοι, αλλά και ο υγιής πληθυσμός των παιδιών, ο οποίος ναι, δεν νοσεί στον ίδιο βαθμό που νοσούν οι ενήλικες ή οι ηλικιωμένοι και δεν κινδυνεύουν τόσο πολύ, αλλά σας διαβεβαιώ ότι υπήρξαν και εισαγωγές στα νοσοκομεία και εισαγωγές στις ΜΕΘ και θάνατοι παιδιών και στη χώρα μας. Άρα λοιπόν το εμβόλιο δεν το συζητούμε, ότι ήταν ένα εμβόλιο το οποίο βοήθησε πάρα πολύ και εξακολουθεί να βοηθάει προς αυτή την κατεύθυνση. Και εγώ συνιστώ σε όποιον δεν το έχει κάνει στο παιδί του και είναι στην ηλικία που ο εμβολιασμός συνιστάται από την Εθνική Επιτροπή Εμβολιασμών, διότι έχει δοθεί και σύσταση, το λέει ο Κωστός Ζονταλούκας, έτσι το λέει η Εθνική Επιτροπή Εμβολιασμών, ότι μετά την ηλικία των 5 ετών, όποιος γονιός θέλει μπορεί να πάει να εμβολιάσει το παιδί του, τουλάχιστον με τις 2 βασικές δόσεις, και έχει δώσει και τη δυνατότητα μετά την ηλικία των 12 ετών να εμβολιάσουν τα παιδιά τους και με την τρίτη δόση, όσοι θέλουν. Τώρα, από εκεί και μετά υπάρχει και το long COVID, που φαίνεται από μελέτες ότι έχει βοηθήσει ο εμβολιασμός για αυτό το μακροχρόνιο COVID, το οποίο πραγματικά αποτελεί ένα σημαντικό και σοβαρό πρόβλημα, στο να είναι μικρότερο στην εμφάνιση των προβλημάτων και στη διάρκεια. Δεν ξέρω αν έχω απαντήσει στον ακροατή. Νομίζω ότι είναι πληρέστατη απάντηση και εγώ θα ήθελα να σου κάνω και μια τελευταία ερώτηση. Θα σας ευχαριστήσω, επειδή αναφερθήκαμε πριν σε νέες προκλήσεις, ας το πούμε έτσι, αναφερθήκαμε στον εμβόλιο του COVID.
Αναφέρθηκες και εσύ στο εμβόλιο για τον HPV. Και εκεί πρόσφατα έχει δοθεί και η δυνατότητα εμβολιασμού και των αρένων και των αγοριών στον πληθυσμό και καλύπτεται μάλιστα και το κόστος αυτού του εμβολιασμού. Πώς θα πάμε εκεί? Είναι κάτι το οποίο, γιατί στην αρχή ίσως υπήρχε και ο ενδιασμός. Μα θα κάνω στο αγόρι μου εμβόλιο για τον HPV. Πώς πάμε εκεί? Είναι θετική η αντίδραση? Εξαρτάται από τις περιοχές, φίλε Γιάννη. Δεν είναι όλες οι περιοχές στη χώρα μας εύκολες στην πληροφόρηση και ώστε να έχουν αποκρισταλώσει γνώμη και άποψη οι γονείς για να πάνε να εμβολιάσουν τα παιδιά τους. Δυστυχώς υπάρχουν περιοχές στη χώρα μας, και αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα, ανισότητα στην πληροφόρηση και στην πρόσβαση σε δομές υγείας, κυρίως από τις παραμεθόριες περιοχές, που πριν φτάσω να απαντήσω στην ερώτηση που μου έκανες, και ζητώ συγγνώμη που καταχρώμαι του χρόνου περισσότερο ίσως, αλλά νομίζω ότι είναι σημαντικό σαν πληροφορία ότι εγώ σαν πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ελευθέρων Επαγγελματιών Παιδιάτρων, μέσα από μια δράση που κάναμε το καλοκαίρι, που μας πέρασε σε παραμεθόριες περιοχές, σε 10 δήμους σε όλη τη χώρα μας, διαπίστωσα ότι υπάρχει μεγάλη ανάγκη για βοήθεια στις περιοχές αυτές, στην πληροφόρηση και στην πρόληψη των παιδιών. Γι' αυτό το σκοπό λοιπόν πρότεινα σε 2 ΥΠΕ αυτή τη στιγμή. Το έχω προτείνει και στο Υπουργείο Υγείας, στην αναπληρώτρια Υπουργό Υγείας, αλλά δεν έχω πάρει απάντηση. Όμως, εγώ το πρότεινα σε 2 ΥΠΕ που εμπλέκονται στις παραμεθόριες. Στη δεύτερη, που έχει να κάνει με όλο το Αιγαίο, τα νησιά όλα του Αιγαίου, και με την 4η ΥΠΕ, η οποία έχει την ευθύνη όλης της Βόρειας Ελλάδας μέχρι τα Πομακοχώρια και την Ξάνθη. Τι τους πρότεινα λοιπόν? Τους πρότεινα ένα πρόγραμμα γραπτός, ένα πρόγραμμα πρόληψης, που αφορά έλεγχο καρδιολογικό με τρίπλεξ καρδιογράφημα, οφθαλμολογικό, ακουολογικό, αναπτυξιολογικό, πλήρη παιδιατρική εξέταση, όλα αυτά να καταγράφονται σε φόρμες, τις οποίες θα βλέπουμε σε δεύτερο σκοπό οι εθελοντές παιδίατροι που θα πηγαίνουν στα μέρη αυτά, έτσι, και μιλάμε για παραμεθόριες περιοχές που δεν υπάρχουν παιδίατροι, υπάρχει ένα κέντρο υγείας με γενικό γιατρό ή με έναν αγροτικό γιατρό, και στη συνέχεια να βλέπουμε, να κάνουμε παρέμβαση σε δεύτερο σκοπό για να διορθώσουμε αυτά τα προβλήματα. Θεωρώ λοιπόν εξαιρετικά σημαντικό αυτό το οποίο εγώ, αν θέλετε, πέστε με και ονειροπόλο, ονειρεύτηκα και ονειρεύομαι να κάνω, και πιστεύω ότι θα έχω τη βοήθεια των συναδέλφων μου, γιατί μου την έχουν υποσχεθεί και θα μου τη δώσουν. Και θέλουμε κάθε χρόνο, λοιπόν, μία φορά το χρόνο, να πηγαίνουμε σε αυτά τα μέρη που θα μας υποδείξουν οι ΥΠΕ, και με τη βοήθεια και τη συνεργασία τους να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε τα παιδιά αυτών των παραμεθορίων περιοχών. Μια ένδειξη που είχα πρώτη από τις Ινούσες που πήγαμε το Σεπτέμβριο και κάναμε καρδιολογικό έλεγχο σε 61 παιδιά, είναι ότι πέρα από τα ελάχιστα βέβαια καρδιολογικά προβλήματα, 3-4 ήταν σε όλα αυτά τα παιδιά, βρήκαμε όμως μεγάλο ποσοστό παχυσάρκων παιδιών και παιδιών που είχαν και προβλήματα οδοντικής υγείας, μεγάλα. Αυτό σε αντίθεση με την εικόνα που έχω στην Αθήνα, στην Αττική. Και είπα στον Δήμαρχο εκεί ότι πρέπει να πάμε σε δεύτερο σκοπό, να βρούμε τους γονείς αυτούς και να δούμε τι θα κάνουμε. Άρα λοιπόν συμπληρώνω αυτό που είπε ο κύριος καθηγητής πριν για την αξία που έχει η πρόληψη και πόσο μεγάλο και δύσκολο πρόβλημα είναι και πώς πρέπει όλοι να συμμετέχουμε για να μπορέσουμε να το λύσουμε. Τώρα, με ρώτησες γιατί έχασα την ερώτηση, Γιάννη, ποια ήταν η ερώτηση? Για τον HPV, για το πώς αντιδρά οι γονείς, πώς αντιδρούν στο προγραμματισμό εμβολιασμού HPV και για τα αγόρια, αλλά γενικότερα. Δεν είναι καλά τα ποσοστά, δυστυχώς, διότι η προσπάθεια δεν είναι, φαίνεται, είναι χλιαρή η προσπάθεια από όλους μας και από τους γονείς και από εμάς. Φαίνεται ότι αντιμετωπίζεται σαν ένα εμβόλιο το οποίο είναι δεύτερης κατηγορίας. Όμως εγώ οφείλω σήμερα εδώ με την ευκαιρία που μου δίνετε και σας ευχαριστώ να πω προς τους γονείς ότι αυτή τη στιγμή έχουμε ένα εμβόλιο το οποίο αναφέρεται και προλαμβάνει καρκίνους. Όχι μόνο τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας στις γυναίκες, αλλά και καρκίνους του στοματοφάριγκος και στα αγόρια και στα κορίτσια και καρκίνους των γεννητικών οργάνων και στα αγόρια, γι' αυτό γίνεται και στα αγόρια, και μάλιστα αυξημένα περιστατικά του καρκίνου στο στοματοφάριγγα, στους άρενες, όπως δείχνουν τα δεδομένα που φαίνεται να ξεπερνάνε και τα περιστατικά του καρκίνου της μήτρας των γυναικών. Και άρα λοιπόν, αν σου έλεγε κανένας, γιατί το συγκράτησα από έναν καλό φίλο που κάναμε μια παρουσίαση μαζί πρόσφατα, που είπε αν σε ρώταγαν και σου έλεγαν, ξέρεις, υπάρχει κάτι το οποίο θα σε βοηθήσει να μην αναπτύξεις καρκίνο στη ζωή σου, στο στόμα, στα γεννητικά όργανα, θα το κάνεις?
Η απάντηση είναι αυτονόητη. Βεβαίως και θα το έκανα. Υπάρχει αυτό το εμβόλιο σήμερα. Άρα τι χρειάζεται να γίνεται? Χρειάζεται μεγαλύτερη προσπάθεια από τους παιδιάτρους. Πρέπει να το εντάξουν οι παιδίατροι σε προτεραιότητα αυτό το εμβόλιο. Είναι ένα εμβόλιο προτεραιότητας, να γίνει γνωστό και στις παραμεθόριες περιοχές, γιατί εμείς αντιμετωπίσαμε εκεί δυσκολία. Πολλοί γονείς δεν μας πίστευαν όταν τους λέγαμε ότι ξέρετε είναι ένα εμβόλιο το οποίο πρέπει να το κάνετε και στα αγόρια σας. Μια κυρία μάλιστα μου είπε, γιατρέ, ξέρετε, εγώ πήγα, την είδα την άλλη μέρα και έψαξα σας γκουγκλάρισα για να δω αν είναι σωστά αυτά που μας είπατε και βρήκα ότι είναι σωστά όλα. Έχουμε και ένα τέτοιο κοντρόλ, καλό είναι. Ο Dr. Google πάντα. Να πω δηλαδή ότι η προσπάθεια πρέπει να γενικευθεί και αυτό οφείλει, η προσπάθεια αυτή πρέπει να γίνει με την ενημέρωση, την πληροφόρηση, που πρέπει να έχει στόχο πολλά μέρη της κοινωνίας μας και πρέπει να γίνει από πολλά μέρη και θα πρέπει να στοχεύει ακόμα και στο πιο μακρινό χωριό. Διότι δεν εννοούμε πρόληψη και υγεία μόνο στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα, στην Πάτρα, στις μεγάλες πόλεις. Πρόληψη υπάρχουν παιδιά Ελληνόπουλα και στα πιο μικρά χωριά και οφείλουμε λοιπόν και εκεί να περάσουμε και να μεταδώσουμε αυτό το μήνυμα. Κάντε στα παιδιά σας το εμβόλιο αυτό. Και χαίρομαι που λες αυτό, γιατί ουσιαστικά δικαιώνει και το κομμάτι της ενημέρωσης τουλάχιστον δικαιώνει για την επιλογή μας να δίνουμε έμφαση σε τέτοιες εκδηλώσεις, γιατί ο σκοπός είναι και μέσα από ένα μέσο όπως το ίντερνετ να συμμετέχουν όσο το δυνατόν περισσότεροι και να μαθαίνουν όσο το δυνατόν περισσότερα. Κώστα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ σημαντικά αυτά που μας είπες. Είναι δίπλα μου η Μένια. Μπορούμε να συνεχίσουμε. Της δώσω λίγο θα της κάνω πάσα για να συνεχίσει εκείνη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον κύριο Νταλούκα, τον Κώστα, τον αγαπημένο μας φίλο και σύμμαχο στις ενημερωτικές δράσεις και όχι μόνο που κάνει ο οργανισμός Καρκινάκη. Καλησπέρα από μένα. Ονομάζομαι Χριστίνα Τσόπελα, είμαι παιδίατρο. Όπως είδατε, παρόλη την πολύ καλή πάσα που μας έκανε ο κύριος Νταλούκας, μιλώντας για τον εμβόλιο του HPV, έχουμε σε βίντεο, γιατί δυστυχώς δεν μπόρεσε να είναι μαζί μας, τη Χριστίνα Τσόπελα, παιδίατρος, ειδικός πρόληψης λοιμόξεων. Η κυρία Τσόπελα ήταν η επιστημονική συνεργάτηδα στην έρευνα που έτρεξε η Εθνική Μικροσκοπική Εταιρεία Καρκινάκη για τις αντιλήψεις που επικρατούν στην χώρα μας για το εμβόλιο του HPV και θα μοιραστεί μαζί μας ένα σύντομο μήνυμα, απαντώντας ουσιαστικά σε μία ερώτηση που θα απασχολεί όλους: πώς θα πείσουμε τους γονείς να εμβολιάσουν τα παιδιά τους για τον ιό των ανθρωπίνων φυλλωμάτων για τον HPV. Καλησπέρα από μένα. Ονομάζομαι Γραμματική Χριστίνα Τσόπελα, είμαι παιδίατρος και δουλεύω εκτός από ιδιωτικό παιδιατρίο, δουλεύω και ως ειδικός στην πρόληψη λοιμόξεων στο Κέντρο Κλινικής Επιδημιολογίας και Έκβασης Νοσημάτων. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα για την πρόσκληση, να μιλήσουμε για τον HPV. Με το Καρκινάκι είχαμε κάνει στο παρελθόν κάποια μελέτη πάνω στον HPV, πάνω στις γνώσεις, αντιλήψεις και πρακτικές του γενικού πληθυσμού όσον αφορά τον ιό των ανθρώπινων θυλωμάτων. Και με την ευκαιρία αυτή θα θέλαμε να μιλήσουμε, το θέμα μας σήμερα είναι να μιλήσουμε λίγο για τα επιδημιολογικά όσον αφορά τον HPV και πώς θα πείσουμε τους γονείς να εμβολιάσουν τα παιδιά τους για αυτόν. Είναι σημαντικός? Θα λέγαμε ναι. Αν σκεφτεί κανείς ότι η λίμωξη από τον ιό των ανθρώπινων θυλωμάτων είναι η πιο κοινή σεξουαλικώς μεταδεδομένη λίμωξη. Έχει μια εμφάνιση την πρώτη δεκαετία μετά την έναρξη σεξουαλικής δραστηριότητας, αλλά άρα αφορά τους νέους μας 15 με 25 ετών. Είναι εξωσημείωτο ότι το 50 με 80% των σεξουαλικά ενεργών ατόμων έχουν εκτεθεί στον ιό τουλάχιστον μία φορά κατά τη διάρκεια της ζωής τους. Μετά τη λίμωξη με τον ιό, ο ασθενής, τα παιδιά μας μπορεί να είναι είτε ασυμπτωματικά ή να εμφανίσουν κλινικές εκδηλώσεις, όπως είναι οι μυρμηγκές στο δέρμα, που σίγουρα τις έχουμε δει και εμείς οι μεγάλοι, όπως είναι τα κορδιλώματα των γεννητικών οργάνων, οι δυσπλασίες, οι κακοήθειες, με συχνότερη αυτή του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας, αλλά και άλλους καρκίνους όπως είναι του εδίου, του προκτού, του κόλπου, του πέους, της κεφαλής και του τραχύλου. Δυστυχώς έχει μεγάλη ογκογεννητική ικανότητα. Αν σκεφτεί κανείς ότι περίπου το 50% των HPV λοιμόξεων αφορά ογκογόνους τύπους, σε αυτόν οφείλεται το 5% περίπου των περιπτώσεων καρκίνου παγκοσμίως και το 10% των καρκίνων στις γυναίκες παγκοσμίως. Ωστόσο, εκτός από τους καρκίνους προκαλεί και άλλες εκδηλώσεις, συχνότερη
σε όλους μας είναι τα γεννητικά κονδυλώματα, που δεν είναι μια εκδήλωση που πρέπει να ψηφούμε, γιατί δυστυχώς είναι ιδιαίτερα μολυσματική, είναι δύσκολα θεραπεύσιμη, συχνά υποτροπιάζει, φέρει ψυχολογικές επιπτώσεις και προκαλεί σημαντικό κόστος, τόσο σε ατομικό επίπεδο, αλλά όσο και στο σύστημα υγείας. Γιατί λοιπόν εμβολιάσουμε τα παιδιά μας? Καταλαβαίνουμε από αυτά που είπαμε προηγουμένως ότι ο ιός αυτός είναι συχνός και μπορεί η λίμωξη αυτή να έχει σημαντικές επιπτώσεις στην υγεία των παιδιών μας. Αυτό είναι το πρώτο. Δεύτερον, τα εμβόλια που κυκλοφορούν εδώ και 17 χρόνια και έχουν δείξει ότι είναι και αποτελεσματικά και ασφαλή. Τα αποτελέσματά τους όσον αφορά την αποτελεσματικότητά τους, ήταν εντυπωσιακά όταν εφαρμόστηκε συστηματικός εμβολιασμός στις χώρες που εφαρμόστηκε συστηματικός εμβολιασμός τόσο σε κορίτσια όσο και σε αγόρια, όσον αφορά τα γεννητικά κονδυλώματα. Και μάλιστα σε άλλες μελέτες δείχνουν ότι ήταν πάρα πολύ καλά τα αποτελέσματα όσον αφορά τα αρχικά δεδομένα για τις προκαρκινωματώδεις βλάβες και για τα νεοπλάσματα. Όσον αφορά την ασφάλεια των εμβολίων, τη τελευταία έκθεση του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας που δημοσιεύτηκε το 2019, αναφέρεται ότι σύμφωνα με την Παγκόσμια Συμβουλευτική Επιτροπή για την Ασφάλεια των Εμβολίων, μετά από 270 εκατομμύρια δόσεις που έχουν χορηγηθεί παγκοσμίως, τόσο σε αγόρια τόσο και σε κορίτσια, το εμβόλιο αυτό κρίνεται με βεβαιότητα ότι είναι ασφαλές. Άλλο που πρέπει να έχουμε στο νου μας και συνήθως το ξεχνάμε ή δεν θέλουμε να το θυμόμαστε, είναι ότι η σημαντικό ποσοστό εφήβων ξεκινά τη σεξουαλική του δραστηριότητα νωρίς. Και αυτό δεν είναι μακριά, είναι και στην Ελλάδα. Έτσι. Μελέτη στην Ελλάδα που δημοσιεύτηκε το 2016 επισημαίνει ότι περίπου το 20% των εφήβων, και σε αναλογία κορίτσια-αγόρια 1/3, αναφέρουν ολοκληρωμένη σεξουαλική επαφή με μέση ηλικία έναρξη στα 14 περίπου έτη, συν πλην 1 έτος. 50 περίπου % επιπλέον ποσοστό των εφήβων αναφέρουν ότι είχαν σεξουαλική εμπειρία ακόμα και αν δεν έφτανε στην δυσδυτική επαφή. Ενώ έρχεται άλλη μελέτη του 2015 που αναδεικνύει ότι τα έφηβα κορίτσια με το ιστορικό σεξουαλικών επαφών απομονώθηκε ο ιός στο 52 περίπου % των περιπτώσεων και στο 47% από αυτά ήταν μάλιστα υψηλού τύπου κακοήθειας. Ακόμα και σε έφηβα κορίτσια χωρίς σεξουαλικές επαφές απομονώθηκε ο HPV περίπου στο 25%. Άρα είναι κάτι που μας αφορά. Αφορά τα έφηβα κορίτσια μας σίγουρα και τα έφηβα αγόρια μας. Επιπλέον, το παράδοξο είναι ότι η αντισωματική απάντηση όσον αφορά τη φυσική νόσηση δεν είναι τόσο καλή σε σχέση με την αντισωματική απάντηση που επιτυγχάνουμε όταν εμβολιαζόμαστε. Και άλλες μελέτες έχουν δείξει ότι γενικά η αντισωματική απάντηση είναι πολύ καλύτερα στα παιδιά όταν γίνεται το εμβόλιο σε σχέση με τις μεγαλύτερες ηλικίες. Και θα έρθει ο γονιός και θα μου πει γιατί πρέπει να γίνεται σε ηλικία 9 με 11 χρονών και να μην γίνεται σε μεγαλύτερη ηλικία, αφού τα παιδιά δεν έχουν αρχίσει σεξουαλική επαφή τότε. Θα πούμε ακριβώς γι' αυτό, γιατί τα παιδιά είναι καλό να εμβολιάζονται πριν την έναρξη της σεξουαλικής επαφής, ότι έχουν καλύτερη αντισωματική απάντηση σε αυτή την ηλικία και χρειάζονται λιγότερες δόσεις του εμβολίου. Και το άλλο καλό είναι ότι σε αυτές τις ηλικίες προλαμβάνουμε να τα εμβολιάσουμε. Έχουν καλύτερη εμβολιαστική κάλυψη τα παιδιά, γιατί δεν φεύγουν από το γραφείο του παιδιάτρου και να πάνε στο γραφείο των ενηλίκων γιατρών, των γιατρών που βλέπουν ενηλίκους. Επιπλέον, θα ρωτήσει κάποιος, ωραία, μέχρι τώρα εμβολιάσαμε τα κορίτσια, γιατί να εμβολιάσουμε και τα αγόρια? Είναι σημαντικό? Θα λέγαμε ναι. Έτσι, αν εμβολιάζουμε τα αγόρια, μειώνουμε την κυκλοφορία του ιού γενικά, ειδικά σε περιοχές που έχουμε χαμηλή εμβολιαστική κάλυψη. Επιπλέον, πρέπει να έχουμε στο νου μας ότι οι άντρες έχουν υψηλά ποσοστά μόλυνσης και υποτροπών σε όλη την αναπαραγωγική ηλικία. Και αξίζει να σημειωθεί ότι οι γυναίκες μεταδίδουν περισσότερο, σε μεγαλύτερη συχνότητα τον ιό στους άντρες παρά το αντίθετο. Επιπλέον, το ποσοστό ανάπτυξης αντισωμάτων μετά φυσική λίμωξη, όπως είπαμε, είναι χαμηλός και δεν υπάρχει στους άντρες ούτε συναισθητικός προσυμπτωματικός έλεγχος, άρα δεν υπάρχει τρόπος για να προφυλαχτούν. Και επιπλέον, όπως είπαμε και πριν, ο ιός αυτός προκαλεί άμεση προστασία των αγοριών και των αγοριών από τα γεννητικά κονδυλώματα και τους καρκίνους της κεφαλής, του τραχύλου και της γεννητικής περιοχής. Θα μου πείτε, τα κορίτσια γιατί να τα εμβολιάσουμε? Έχουμε και το τεστ Παπα-Νικολάου. Ναι, αλλά το τεστ Παπα-Νικολάου ανιχνεύει το 60,
Το 70% των περιπτώσεων. Το τεστ Παπα-Νικολάου είναι για τη δευτερογενή πρόληψη. Το HPV-DNA είναι για τη δευτερογενή πρόληψη. Η πρωτογενής πρόληψη είναι ο εμβολιασμός. Τα άλλα εργαλεία μας είναι εργαλεία για να διαγνώσουμε τον HPV και όχι για να τον προλάβουμε. Είναι για να τον διαγνώσουμε εγκαίρως. Δεν λέμε ότι η σημασία τους δεν είναι σημαντική. Η σημασία τους είναι μεγάλη. Απλά είναι άλλο εργαλείο που έχουμε στο χέρι μας. Εν κατακλείδη, πιστεύω ότι οι παιδίατροι πρέπει να επικοινωνούμε τον εμβολιασμό έναντι του HPV σε κάθε επίσκεψη που έχουμε με τους εφήβους στο ιατρείο μας και να θεωρούμε και να το επικοινωνούμε στους γονείς ότι είναι από τα εμβόλια που είναι και υποχρεωτικά και ότι είναι σημαντικό εργαλείο στα χέρια μας, ούτως ώστε να γίνουν και να τα προλάβουμε από μια κακοήθεια, από τα γενετικά κονδυλώματα, από τόσα πράγματα που μπορούμε εμείς να τα προστατέψουμε. Αυτά, σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, άρα ξεκινάμε σχετικά με το θέμα μας σήμερα, που έχει να κάνει, όπως είπαμε, για την πρόληψη των καρκίνων που ο ιός HPV προκαλεί, έτσι. Θα μιλήσουμε λοιπόν σήμερα κυρίως για την εφηβεία μας και για τον HPV. Γενικά ξέρουμε ότι το HPV είναι ένας ιός, ο οποίος επιτοπλίστων μεταδίδεται σεξουαλικά, όχι όμως απόλυτα και μόνο σεξουαλικά. Φυσικά είναι ένας ιός ο οποίος υπάρχει πάρα πολλά, χιλιάδες χρόνια που είναι γνωστό ότι υπάρχει σαν ιός. Φανταστείτε ότι υπάρχουν ευρήματα από σκελετό Αιγυπτιακής μούμιας που έδειξαν ότι υπήρχε στο DNA ιός HPV και μάλιστα καταλήξαμε ότι αυτή η μούμια, αυτός ο άνθρωπος εκεί πέρα είχε πεθάνει από αδενοκαρκίνωμα του ιού που είχε πρόβλημα στο ορθό. Άρα καταλαβαίνετε ότι είναι ένας ιός ο οποίος είναι γνωστός πάρα διαδεδομένος και είναι πλέον επιβεβαιωμένο ότι δημιουργεί πρόβλημα, ότι δημιουργεί καρκίνο στον τραχύλο της γυναίκας, το καρκίνο του τραχύλου της μήτρας. Αυτό φανταστείτε λοιπόν ότι ο έλεγχος είναι επιβεβλημένος σε μια γυναίκα να γίνεται κάθε χρόνο, ξεκινώντας από την ηλικία την εφηβική, δηλαδή οι έφηβες γυναίκες τώρα είναι πιο ελεύθερες σεξουαλικά και ενεργές από πολύ νωρίς. Άρα λέμε ότι από τη στιγμή που κλείνουμε ένα χρόνο από τη σεξουαλική δραστηριότητα πρέπει να ξεκινήσει η γυναίκα τον ετήσιο έλεγχό της. Ο ετήσιος έλεγχος φυσικά περιλαμβάνει το test PAP, το HPV DNA test, την κολποσκόπηση αν βγει θετικό το test PAP στον HPV, έναν υπέρηχο γυναικολογικό και την ψηλάφιση του μαστού που πρέπει να γίνεται από τον γιατρό. Αυτό πρέπει να γίνεται κάθε χρόνο επιβεβλημένο. Πλέον είμαστε στην εποχή της πρόληψης, της ιατρικής δηλαδή, και σώζει ζωές. Δηλαδή πρέπει να είναι γνωστό και να το εμπεδώσουμε ότι η πρόληψη σώζει ζωές. Άρα κάθε χρόνο πρέπει να μπαίνουμε σε έναν ετήσιο γυναικολογικό έλεγχο. Από εκεί και πέρα είμαστε στην ευχάριστη θέση να πούμε ότι έχουμε την πρωτογενή πλέον πρόληψη με την χορήγηση του ενιαδίμουνου εμβολίου για τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας, για τον HPV, όπου είναι το πρώτο εμβόλιο που προλαμβάνει καρκίνο. Έτσι. Άρα αυτή είναι η μοναδική πρωτογενής πρόληψη που είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που το έχουμε πλέον στη σύγχρονη ιατρική και αισιοδοξούμε ότι τα επόμενα χρόνια θα απαλλαγούμε πλήρως από τον καρκίνο του τραχύλου, όπως και τα κονδυλώματα ή πολλά άλλα νοσήματα τα οποία σχετίζονται με τον HPV. Αυτό είναι μια πάρα πολύ καλή, ας το πούμε έτσι, εξέλιξη για το ανθρώπινο είδος και μεγάλη προστασία, και πρέπει να ξέρουμε ότι όλες οι γυναίκες και τα αγόρια και τα κορίτσια πρέπει να εμβολιάζονται με αυτό το ενιαδήματο πλέον εμβόλιο για τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας. Φυσικά ο HPV είναι ένας ιός ο οποίος προκαλεί καλοήθεις παθήσεις όπως είναι τα κονδυλώματα ή οι μυρμηγκές που βγαίνουν σε τερματικές δηλαδή παθήσεις στα χέρια, στα πόδια, στους μυρούς, αλλά φυσικά μπορεί να κάνει και δυσπλασίες στον καρκίνο τραχύλου, του κόλπου, του εδείου, του πέους, του προκτούμ ή και του σταματοφάριπτου. Άρα είναι κάτι το οποίο δημιουργεί νοσήματα σε όλο το σώμα του ανθρώπου, όχι μόνο στον τράχυλο. Φανταστείτε λοιπόν ότι το 80% των γυναικών αλλά και των αντρών έρχεται σε επαφή κάποια στιγμή με τον ιό. Δεν είναι μια γυναίκα η οποία έρχεται
βγάζει HPV το test pap της και λέει πω τι θα κάνω, είμαι μοναδική γυναίκα στον κόσμο. Όχι, δεν είναι μοναδική γυναίκα. Είναι πάρα πολλές γυναίκες, πάρα πολλοί άντρες που είναι φορείς και μπορεί να μην το ξέρουν αν έχει διαπιστωθεί με το test pap ότι υπάρχει HPV στο σώμα τους. Μπορεί δηλαδή να κοιμάται, δηλαδή για μία πενταετία να είναι τελείως αδρανής ο ιός, να μην δίνει συμπτώματα, να μην ξέρουμε καν ότι υπάρχει, ενώ η γυναίκα να νοσεί, να υπάρχει δηλαδή μέσα της ο ιός. Αυτό λοιπόν κάποια στιγμή στην γυναίκα το βλέπουμε το τεστ που κάνουμε ή με το HPV DNA test που μας βγάζει θετικό κάποιον ιό. Υπάρχουν λοιπόν κάποιοι τύποι όπως είναι ο 1, ο 2, ο 6 ή ο 11 που σχετίζονται με τα περιπροκτικά κονδυλώματα στα παιδιά, φανταστείτε ακόμα. Δηλαδή υπάρχουν σε παιδικές ηλικίες που βλέπουμε κάποια κονδυλώματα. Δεν σημαίνει ότι το παιδί φυσικά έγινε κάτι σεξουαλικό, αν και θα πρέπει να το έχουμε κατά νου πάντα μια κακοποίηση φυσικά, έτσι, να περνάει από το μυαλό του γιατρού, αλλά μπορεί να υπάρξει και κάθετη μετάδοση από τη μητέρα στο παιδί ακόμα και σαν έμβριο. Δηλαδή έχει αποδειχθεί ότι βρίσκεται HPV ιός στο αμνιακό υγρό. Γι' αυτό λοιπόν πάντα λέμε στην κοίηση της γυναίκας να έχουμε ένα screening test με test pap όπου θα βλέπουμε και το οικοφορτίο και αν η γυναίκα ή αν έχει HPV έντονο ή όχι και φυσικά αν έχει πάρα πολλά κονδυλώματα εξωτερικά ίσως πρέπει να τη συμβουλεύσουμε να γεννήσει με καισαρική τομή και όχι φυσιολογικά για να εμποδίσουμε τη μετάδοση του ιού στο στοματοφάρυγγα κυρίως του εμβρίου κατά τη γέννηση. Εντάξει. Λοιπόν, φυσικά οι περισσότερες λοιμώξεις είναι παροδικής φύσεως, δεν προκαλούν κάποια δυσπλαστική βλάβη στον κόλπο, στο τεράκλειο, στο εδίο, αλλά όταν έχουμε επίμονη HPV λοίμωξη τότε πρέπει να είμαστε λίγο πιο να μην είμαστε καθυσυχασμένοι, να είμαστε πιο επεμβατικοί και να μπορέσουμε να δούμε και το προφίλ της γυναίκας, δηλαδή αν παθαίνει συχνά υποτροπές ή όχι και να δράσουμε αντίστοιχα στη θεραπεία για τον HPV, στον τράκλειο ή σε οποιοδήποτε άλλο μέρος του σώματος το βγάζει. Έτσι λοιπόν όταν μια γυναίκα δείξει μια χαμηλού βαθμού δυσπλασία, μια low grade C δυσπλασία ή άσπους, θα πρέπει να παρακολουθείτε κάθε εξάμηνο με το test pap της και την κολποσκόπησή της και το γυναικολογικό φυσικά έλεγχό της, μέχρι αυτό να αρνητικοποιηθεί. Όταν αυτά αρνητικοποιηθούν και έχουμε 2 αρνητικά test pap συνεχόμενα, τότε μπορεί να γυρίσει στον ετήσιο πλέον έλεγχο κάθε χρόνο, μέχρι κάποια στιγμή που μπορεί να ξαναβγεί θετικό το test pap στη ζωή της. Λοιπόν, η ανάπτυξη διχτυτικού καρκίνου στην εφηβεία είναι πάρα πολύ μικρή, άρα είναι κάτι τα οποία τα κορίτσια, δηλαδή τα μικρά, δεν θα πρέπει να ανησυχούν και να είναι τόσο πολύ φοβισμένα, τρομαγμένα ότι θα πάθουν καρκίνο. Φανταστείτε δηλαδή ότι έχουν περίπου 10 με 12 περιστατικά στο 1 εκατομμύριο έφηβες. Δηλαδή είναι πάρα πολύ σπάνιο μια έφηβη κοπέλα να πάθει ένα καρκίνο του τραχύλου. Όχι φυσικά ότι αποκλείεται, γι' αυτό δεν πρέπει να το παρακολουθούμε, αλλά είναι πάρα πολύ σπάνιο. Τις περισσότερες φορές οι έφηβες υποχωρούν αυτές οι αλλοιώσεις από μόνες τους. Άρα είναι κάτι το οποίο πρέπει να καθησυχάσουν τα κορίτσια ότι ναι μεν έχουν HPV, αλλά θέλει μια παρακολούθηση και δεν είναι κάτι το οποίο θα πάθουν κάτι κακό. Φυσικά έχουμε και την δευτερογενή πρόληψη της τραχυλικής καρκινογέννησης. Δευτερογενής πρόληψη με τι είναι? Με τον περιοδικό έλεγχο, τον κυταρολογικό, δηλαδή το τεστ pap μας που θα πρέπει να γίνεται κάθε χρόνο ή κάθε εξάμηνο, και αυτό καλό θα είναι, όπως είπαμε, να γίνεται 1 χρόνο μετά την έναρξη των σεξουαλικών επαφών του κοριτσιού. Λοιπόν, όσον αφορά, όπως είπαμε, για το 9δύναμο εμβόλιο, είναι η πρωτογενής πρόληψη, έτσι, που επιτυχάνεται με τον εμβολιασμό και μόνο. Δεν υπάρχει κάποια άλλη πρωτογενής πρόληψη. Αυτό λοιπόν το 9δύναμο εμβόλιο κυκλοφορεί από το 2019 περίπου, χορηγείται δωρεάν από τα κορίτσια από 12 έως 18 ετών, προστατεύει τους τύπους 6, 11, 16, 18 όπου είναι και οι πιο συχνοί, όπως επίσης και από τον 31, 33, 45, 52 και 58. Το εμβόλιο έχει αρχίσει και γίνεται από το 2007 στην Ελλάδα και σε παγκόσμιο επίπεδο έχουμε πάρα πολλά εκατομμύρια εμβολιασμένων ανθρώπων, όπου έχει αποδειχθεί ότι είναι ένα ασφαλέστατο εμβόλιο και δεν προκαλεί παρενέργειες στο άτομο που θα το κάνει. Λοιπόν, φανταστείτε επίσης, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, το πόσο ρόλο παίζει η μαμά με την κόρη που πάνε στο γυναικολόγο. Υπάρχουν πάρα πολλές έρευνες και φαίνεται ότι οι γυναίκες, τα κορίτσια, έχουν
μεγαλύτερη γνώση όσον αφορά τον HPV σε σχέση με τα αγόρια. Και αυτό γιατί οι περισσότερες γυναίκες πάνε τις κόρες τους στο γυναικολόγο, ενημερώνονται από το γυναικολόγο, που είναι ό,τι καλύτερο πλέον μπορεί να γίνει, για να πηγαίνουν μαζί, να έχουν μία πρώτη επαφή στη γυναικολογική εξέταση και τι συμβουλές πρέπει να δώσει ο γυναικολόγος στα κορίτσια, και έτσι είναι πολύ καλύτερα ενημερωμένα και προφυλάσσονται πολύ καλύτερα. Γι' αυτό λοιπόν τα περισσότερα εμβόλια βλέπουμε ότι χορηγούνται σε γυναίκες από ότι σε άντρες, και αυτό λόγω της επιρροής, της επικοινωνίας δηλαδή των γυναικολόγων με τις μητέρες των κοριτσιών, όπου τελικά έφεραν τις κόρες τους για τον εμβολιασμό. Πρέπει να πούμε και να τονίσουμε ότι καλό θα είναι τα εμβόλια αυτά να γίνουν πριν ξεκινήσουν οι σεξουαλικές επαφές, άρα να έχουμε μηδενική πιθανότητα τραχυλικής δυσπλασίας σε σχέση με τις γυναίκες όπου ξεκίνησαν κάποια σεξουαλική δραστηριότητα και έκαναν το εμβόλιο μετά. Δηλαδή, καλό είναι να κάνουμε το εμβόλιο πριν ξεκινάνε οι σεξουαλικές επαφές. Γι' αυτό κιόλας το Εθνικό Πρόγραμμα Εμβολιασμού λέει από 12, περίπου 11 χρόνων μέχρι 12-13, να γίνεται, όπου είναι φυσικά μηδενική πιθανότητα να έχουμε σεξουαλική ενεργή ζωή για το κοριτσάκι αυτό. Άρα έχουμε μια πολύ καλύτερη, ας το πούμε, πρόληψη στο να έχει έρθει η επαφή με τον HPV μια γυναίκα πριν από τον εμβολιασμό. Από εκεί και πέρα πρέπει να πούμε για τη συμπτωματολογία. Δηλαδή, οι δυσπλαστικές βλάβες συνήθως δεν έχουν συμπτώματα. Δηλαδή, έρχονται πολλά κορίτσια φοβισμένα ότι έχουν βγάλει κάποια κονδυλωματάκια, ότι έχουν κάποια φαγούρα, ότι έχουν κάποιο τσουξιματάκι. Αυτά δεν έχουν να κάνουν τις περισσότερες φορές με τον HPV που κάνει καρκίνο. Οι περισσότερες φορές είναι κάποια κονδυλώματα, είναι κάποιες πιο αθώες βλάβες, που ναι μεν προκαλούνται από HPV, αλλά δεν είναι όμως για κάποια κακοήθεια. Φυσικά, οι κονδυλωματώδεις απειλιώσεις θα πρέπει να ελέγχονται με προσοχή, γιατί μπορεί να υποβόσκει, μπορεί να υποκρύπτεται κάποια κακοήθεια, και γι' αυτό ο γυναικολόγος θα πρέπει να είναι ενημερωμένος όσον αφορά τον HPV και να προτρέπει τα κορίτσια να ελέγχονται σε οτιδήποτε βρίσκεται και να μην είναι βάρος, όπως λέμε για τον γυναικολόγο, ή οποιαδήποτε συμπτωματολογία που μπορεί να παραπονιέται ένα κοριτσάκι. Πρέπει με προσοχή να ελέγχει, να παρακολουθεί, να εξετάζει το κοριτσάκι αυτό και να ξέρουμε αν υπάρχει κάποια βλάβη περαιτέρω ή όχι που θα πρέπει να ελέγξουμε. Φυσικά πρέπει να πούμε ότι τα κονδυλώματα έχει μεγάλο ψυχολογικό αντίκτυπο στις έφηβες. Και πολλές φορές είναι τόσο ψυχολογικά επηρεασμένα το κοριτσάκι που ζητάνε ψυχιατρική βοήθεια. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να γίνει κατανοητό στις κοπέλες, ότι δεν πρόκειται να πάθουν κάποια κακοήθεια. Δηλαδή, η πιθανότητα ένα κορίτσι που έχει HPV, η πιθανότητα να πάθει ένα καρκίνο είναι κάτω από 1%. Δηλαδή, φανταστείτε ότι έχουμε 100 γυναίκες που έχουν ένα υψηλό βαθμό στέλεχος για να κάνει αλλίωση. Από τις 100 της γυναίκες μόνο η μία μπορεί να πάθει καρκίνο. Άρα καταλαβαίνουμε ότι το ποσοστό πλέον είναι πάρα πολύ μικρό και ο έλεγχος ο περιοδικός είναι πολύ σημαντικός ώστε να αποτρέψουμε αυτές τις αλλοιώσεις να γίνουν καρκίνους. Άρα πρέπει να ηρεμήσουν τα κορίτσια μας, να ξέρουν ότι δεν θα πάθουν καρκίνο επειδή έχουν HPV και πρέπει να ενημερώνονται από τον γυναικολόγο και να καθησυχάζονται. Αυτό που πρέπει να πούμε φυσικά είναι ότι και στην κοίηση, έτσι, ότι όταν έχουμε κοίηση τα κονδυλώματα πολλαπλασιάζονται, δηλαδή έχουμε μια αύξηση γιατί πέφτει η αμυνητική άμυνα της γυναίκας, και θα πρέπει να πούμε ότι δεν είναι, επειδή μια γυναίκα έχει HPV, δεν είναι επιβεβλημένο να κάνει καισαρική τομή. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα το κρίνει ο γυναικολόγος όσον αφορά την αλλίωση που θα δει και το τεστ που θα πρέπει να γίνεται στο αρχικό τρίμηνο της κοίησης, όπως επίσης και πριν τον τοκετό, για να μπορέσουμε να δούμε τι οικοφορτίο υπάρχει, αν υπάρχει μεγάλη βλάβη ή όχι, και αν μπορεί η γυναίκα να γεννήσει φυσιολογικά ή όχι. Οι περισσότερες γυναίκες που έχουν HPV γεννάνε φυσιολογικά. Δεν απαγορεύεται. Αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό σε όλους. Τώρα, όσον αφορά λοιπόν την HPV μόλυνση, μπορεί να έχουμε μια δημιουργία προκαρκινικών βλαβών με ελαφρό βαθμού δυσπλασία, δηλαδή μια low-grade αλλίωση, ή και σοβαρών βλαβών high-grade αλλίωση ή διχυτικού καρκίνου μετά από πολλά χρόνια. Μια γυναίκα λοιπόν που έχει HPV ήπιο, δηλαδή low-grade βλάβη, η πιθανότητα να γίνει κάτι σε καρκινικό στάδιο θέλει περίπου 7 με 10 χρόνια να φτάσει σε εκείνο το σημείο. Κάτι το οποίο φυσικά η γυναίκα θα πρέπει να το ελέγχει κάθε 6 μήνες, δεν θα το αφήσει στη τύχη του, και γι' αυτό λοιπόν έχουμε αυτή την πρόληψη που προλαμβάνεται. Ο καρκίνος πλέον του τραχείου της μήτρας θεραπεύεται και είναι πάρα πολύ καλό στο να
υπάρχει μια παρακολούθηση και να μην το αφήνουμε χρόνια χωρίς να παρακολουθεί η γυναίκα. Δηλαδή, πολλές γυναίκες δυστυχώς βγαίνει ένα HPV και μετά εξαφανίζονται γιατί φοβούνται μην βγάλουν κάτι κακό. Αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλο λάθος, ιδίως στις νέες κοπέλες που έχουν εναλλαγή πολλαπλών συντρόφων. Καλό θα είναι να έρχονται πολύ συχνά στο γυναικολόγο όταν έχουμε HPV παρουσία στο τεστ και να κάνουν και τις κολποσκοπίες και το DNA test. Πολύ σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικό. Όταν έχουμε στις έφηβες χαμηλού βαθμού τραχυλικές βλάβες, δεν πρέπει να γίνονται αφαιρετικές θεραπείες, δηλαδή δεν πρέπει να γίνονται loop εκτομές. Τις περισσότερες φορές αυτές από μόνες τους, ακόμα και από CIN 2 στάδιο, υποχωρούν από μόνος τους χωρίς να κάνουμε κάτι. Παρά μόνο παρακολούθηση κάθε 3 ή 6 μήνες, ανάλογα τι θα κρίνει ο γιατρός την παρακολούθηση που θα πρέπει να κάνει η γυναίκα. Λοιπόν, το άλλο που πρέπει να πούμε είναι για τη χρήση του προφυλακτικού. Έρχονται πολλές κοπέλες και λένε ότι εγώ χρησιμοποιώ προφυλακτικό ή το αγόρι μου χρησιμοποιεί προφυλακτικό, άρα δεν φοβάμαι μήπως κολλήσω HPV. Δυστυχώς, ο HPV κολλάει και με τα προκαταρκτικά, κολλάει και με την απλή επαφή και γι' αυτό πολλές κοπέλες, ακόμα και από το προκαταρκτικό, δηλαδή με ανταλλαγή CL ή σωματικών υγρών, μπορεί να γίνει μετάδοση του ιού. Το προφυλακτικό έχει φυσικά μία έννοια στο να προφυλαξόμαστε από άλλα μολυσματικά νοσήματα, να προστατευόμαστε από AIDS, syphilis κτλ. Αλλά δυστυχώς απόλυτη προφύλαξη από τον HPV δεν έχουμε. Λοιπόν, όσον αφορά τώρα την πρόληψη, είμαστε πολύ χαρούμενοι που πλέον η ιατρική κοινότητα έχει το καινούριο το test, το νέο test, το ThinPrep, best prep, οτιδήποτε τέλος πάντων σε prep, δηλαδή σε κυταρολογία υγρής φάσεως, διαθέτει στον έλεγχο του, στο ετήσιο έλεγχο του ο γιατρός. Είναι πολύ πιο αξιόπιστο από το παλιό, το κλασικό το test από την κυταρολογία την κλασική. Έχουμε πολύ μεγαλύτερη αξιοπιστία στο να μπορέσουμε να βρούμε από πολύ πιο νωρίς κύτταρα που να σχετίζονται με τον HPV και γι' αυτό προτείνουμε τις γυναίκες πλέον να υποβάλλονται στο νέο test pad. Υπάρχουν τώρα ορισμένα πράγματα που πρέπει να πούμε, ότι οι κοπέλες που βγάζουν και εξετάζονται και βγάζουν τέλος πάντων ένα θετικό test pap, να μην ξεχνάνε αυτό τον εξαμηνιαίο έλεγχο με κολποσκόπηση που να είναι από ένα πιστοποιημένο στην κολποσκόπηση γιατρό και να την καθοδηγεί αναλυτικά και χωρίς κάποιο άγχος να μεταδίδει στην κοπέλα, γιατί όπως είπαμε και ο ψυχολογικός παράγοντας παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Δηλαδή έχει φανεί ότι οι κοπέλες που το περνάνε έτσι ψυχολογικά πιο ελαφριά ενισχύουν την άμυνα του οργανισμού και υποχωρούν πιο εύκολα οι βλάβες σε σχέση με αυτές τις κοπέλες που ρίχνονται ψυχολογικά, πέφτει η άμυνα του οργανισμού και έχουν μεγαλύτερη πιθανότητα να προχωρήσει ο ιός στη βλάβη. Καλό θα ήταν τώρα να μιλήσουμε και για ορισμένα έτσι, πώς να το πούμε, μύθοι και αλήθειες για τον ιό του HPV. Αυτό λοιπόν που πολλές φορές έρχονται κάποια κορίτσια και μου λένε, λέει ότι είμαι το μοναδικό πρόσωπο που γνωρίζω από HPV και δεν έχω γνωρίσει άλλα πρόσωπα. Όχι, αυτό είναι λάθος. Υπάρχουν πάρα πολλά κορίτσια, όπως είπαμε, πάνω από 80% ανδρών και γυναικών πάσχουν από HPV. Πολλές φίλες τους θα το έχουν και απλώς δεν το λένε γιατί μπορεί να έχουν κάποιο ταμπού ή να φοβούνται ή να ντρέπονται. Αλλά πιστέψτε με, είναι πάρα πολύ μεγάλο το νούμερο των ανθρώπων που έχει HPV. Είτε το ξέρει, είτε δεν το ξέρει, είτε κάνει ότι δεν το ξέρει. Άλλος μύθος είναι ότι μόνο οι άνθρωποι εκείνοι που έχουν συχνή εναλλαγή συντρόφων μπορούν να κολλήσουν τον ιό του HPV. Αυτό δεν ισχύει. Δυστυχώς υπάρχουν περιπτώσεις που και από τον πρώτο σύντροφο μπορεί να κολλήσουμε HPV. Απλώς η πιθανότητα να κολλήσουμε HPV είναι όταν έχουμε μεγάλη εναλλαγή ερωτικών συντρόφων. Αλλά όχι ότι αποκλείεται και από έναν μόνο σύντροφο να το κολλήσουμε τον ιό αυτό. Λέει επίσης, εγώ γιατρέ είμαι παντρεμένη, έχω τον άντρα μου, δεν έχω άλλη σεξουαλική επαφή, άρα ο άντρας μου με απατάει. Και αυτό δεν ισχύει, γιατί αυτό δεν σημαίνει ότι τώρα κολλήσαμε τον HPV, μπορεί να τον έχουμε χρόνια, δηλαδή από την ηλικία των 18 ετών και να διαγνωστεί ο HPV στα 40.
Μπορεί να τον έχουμε κολλήσει από τον πρώτο σύντροφο της ζωής μας, να κοιμάται ή να μην μπορούμε να τον ανιχνεύσουμε. Άρα δεν σημαίνει ότι τώρα κάτι έγινε και κολλήσαμε τον ιό, απλώς τώρα ανιχνεύτηκε ο ιός. Εντάξει, ή τώρα μας έκανε κάποια αλλίωση. Επίσης έρχονται κάποια κορίτσια και λένε έχω κονδυλώματα, άρα θα εμφανίσω καρκίνο του τραχύλου της μήτρας. Όχι. Δηλαδή τα κονδυλώματα, ιδίως τα εξωτερικά, τα οξυτενή όπως λέμε κονδυλώματα, ο τύπος αυτός του ιού είναι ο νούμερο 6 ή νούμερο 11, όπου σπανίως θα κάνουμε μια καρκινική κατάσταση στον τράχυλο. Συνήθως αυτά είναι καθαρά αισθητικής φύσεως προβλήματα, τα οποία τα εξαχνώνουμε με λέιζερ αυτά τα κονδυλώματα, πέφτει η άμυνα του οργανισμού, πέφτει το οικοφορτίο, αυξάνει η άμυνα του οργανισμού και έτσι βοηθάμε πάρα πολύ στο να μην εξαπλωθεί, στο να μην μεταδοθεί ο συγκεκριμένος τύπος ιού σε άλλα άτομα. Άλλο η ερώτημα είναι ότι γιατρέ, βγήκε θετικό το τεστ παπ μου, έρχονται κλαίγοντας τα κορίτσια, θα πάθω καρκίνο. Όχι, είπαμε υπάρχουν κάποιες κατηγοριοποιήσεις στο τεστ παπ στην κολποσκόπηση που μας λένε αν είναι low grade κατάσταση, δηλαδή χαμηλού βαθμού αλλίωση, ή high grade ή προκαρκινωματώδη in situ, δηλαδή υπάρχουν κάποιες διαβαθμίσεις. Τι σημαίνει δηλαδή ότι με το που βγήκε και ανιχνεύτηκε HPV στο τεστ παπ θα πάθουμε καρκίνο. Βγαίνει λοιπόν ένα τεστ παπ θετικό. Τι κάνει λοιπόν ο γιατρός, λέει: κορίτσι μου, πρέπει να στείλουμε ένα DNA έλεγχο να δούμε με ποιον τύπο έχουμε να κάνουμε. Δηλαδή, δεν υπάρχει μόνο ένας τύπος HPV. Έχουν αναγνωριστεί αυτή τη στιγμή πάνω από 185 τύποι ιού HPV που μπορούν να βρεθούν στο ανθρώπινο σώμα στα γεννητικά όργανα, είτε του άντρα είτε της γυναίκας. Αυτοί οι τύποι είναι που θα μας καθορίσουν αν μας κάνουν κάποιο πρόβλημα και τι πρόβλημα είναι αυτό. Άρα δεν σημαίνει σώνει και ότι επειδή κολλήσαμε HPV θα πάθουμε καρκίνο, εντάξει. Λοιπόν, η άλλη ερώτηση είναι ότι γιατρέ, έχω κονδυλώμα, άρα δεν θα φύγουν ποτέ τα κονδυλώματα, θα τα έχω μια ζωή πάνω μου και πώς θα ζήσω με αυτό το πράγμα. Λοιπόν, υπάρχουν χιλιάδες ιοί πάνω στο σώμα μας. Έχουμε τον ιό του έρπη, τον ιό των κονδυλωμάτων, τον ιό του που κάνει συνάχη, δηλαδή ένα σωρό ιούς που κουβαλάει ο ανθρώπινος οργανισμός πάνω. Αυτοί λοιπόν οι ιοί θα δώσουν το σύμπτωμά τους ανάλογα με την κατάσταση της άμυνας του οργανισμού μας. Δηλαδή, αν η άμυνα του οργανισμού πέσει, τότε έχουμε και εκδήλωση του εκάστοτε ιού. Παραδείγματος χάρη, όπως λέμε, ο ιός του έρπη. Πότε βγάζει ένας άνθρωπος έρπη, όταν στεναχωριέται, όταν στερσάρεται, όταν γενικά η άμυνα του οργανισμού είναι χαμηλή. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει με τον HPV. Δηλαδή, όταν έχουμε ένα άτομο το οποίο η άμυνα του δεν είναι γερική, έχει περάσει μια αλφα ψυχολογική ή σωματική στρεσογόνο κατάσταση, τότε έχουμε μεγαλύτερη πιθανότητα να εκδηλωθεί ο ιός, να τον πιάσουμε και να τον διαγνώσουμε. Εντάξει. Λοιπόν, άλλο που δεν έχει να κάνει με την εφηβεία, αλλά καλό θα να το αναφέρουμε γι' αυτό, είναι ότι και οι μεγάλες γυναίκες καλό είναι να κάνουν τεστ παπ, δηλαδή από τότε που ξεκινάει η ερωτική επαφή της γυναίκας μέχρι περίπου τα 70 περίπου έτη. Τα 70 έτη με την προϋπόθεση ότι έχουμε 3 συνεχόμενα τεστ παπ αρνητικά, μετά καλό είναι να σταματήσει να κάνει, η πιθανότητα είναι πολύ μικρή. Αλλά φανταστείτε όμως ότι οι γυναίκες των 65 και άνω ετών, ακόμα και τότε μπορεί να παρουσιάσουν καρκίνο του τραχύλου της μήτρας. Δεν σημαίνει ότι κολλήσανε τότε έναν HPV ιό, απλώς τότε μας έκανε πρόβλημα που μπορεί να τον έχουν από τα 18, από τα 20, πότε έγινε η πρώτη επαφή της ζωής της και να κόλλησε με τον ιό το συγκεκριμένο. Γενικά λοιπόν κλείνοντας, θα πρέπει να ξέρουμε ότι από τη στιγμή που έχουμε να κάνουμε με έναν ιό, ο οποίος ιός έχουμε την πρωτογενή πρόληψη που είναι το εμβόλιό μας, πολύ σημαντικός παράγοντας πρόληψης πλέον στην νεολαία, που πιστεύουμε όλοι οι γιατροί ότι θα δώσουμε λύσεις στον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας, δηλαδή σε χώρες οι οποίες έχουν ξεκινήσει και έχει μπει στον εμβολιασμό ο καρκίνος του τραχύλου της μήτρας στο εμβόλιο, έχουμε πάρα πολύ μεγάλη πτώση της εμφάνισης του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Όπως επίσης και με άλλους τύπους που σχετίζονται, όπως το καρκίνο του της σωματικής κοιλότητας, περιπροκτικά κτλ. Δηλαδή βλέπουμε ότι όσο προχωράει η επιστήμη μπαίνουν και άλλοι τύποι ιού στα εμβόλια, όπως έχουν φτάσει στον ιαδύναμο, ενώ είχαμε ξεκινήσει από το διδύναμο, δηλαδή 2 μόνο τύπους ιούς, ενώ τώρα πιάνουμε 9 τύπους ιού, μας προστατεύει πάρα πολύ. Δεύτερον, έχουμε να κάνουμε τη δευτερογενή πρόληψη, δηλαδή το ετήσιο, το check-up μας, το τεστ παπ, το γυναικολογικό έλεγχο, τον υπέρηχο, που είναι πολύ σημαντικό ώστε να μπορούμε να παρακολουθούμε και να θεραπεύουμε την αλλίωση αυτή που μπορεί να υπάρχει.
Όσον αφορά τα κορίτσια, καλό είναι να μην θεωρούν ταμπού και ευτυχώς δεν θεωρούν ταμπού το γυναικολόγο πλέον. Δηλαδή, παλιότερα υπήρχε ένα ταμπού με τις μεγαλύτερες γυναίκες και πηγαίνανε πάρα πολύ λίγοι στο γυναικολόγο. Αυτό ευτυχώς έχει αρχίσει και εξαλείφθηκε και τα νέα κορίτσια εμπιστεύονται και πάνε στο γυναικολόγο, είτε από θέμα συμβουλής είτε από θέμα αντιμετώπισης, αλλά εν πάση περιπτώσει πάνε στο γυναικολόγο που είναι ό,τι καλύτερο μπορούν να κάνουν για τον εαυτό τους. Αυτά από μένα σε γενικές γραμμές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε και στη διάθεση σε οποιαδήποτε στιγμή μπορέσω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Τσόπελα που ήταν μαζί μας για μια ακόμη φορά και μοιράστηκε όλα τα επιστημονικά στοιχεία που έχουμε στην Ελλάδα και όχι μόνο σχετικά με τον ιό του HPV. Σίγουρα το κομμάτι των εμβολιασμών είναι το πρώτο πράγμα που μας έρχεται στο μυαλό όταν μιλάμε για την πρόληψη στην υγεία των παιδιών και των εφήβων. Και περνώντας στον επόμενο συνομιλητή μας, θα περάσουμε σε ένα θέμα το οποίο έθιξε και ο κύριος Χρούσος, ο καθηγητής ο Γιώργος Χρούσος, αλλά και ο κύριος Νταλούκας, ο παιδίατρος, όσον αφορά το μεγάλο ζήτημα της ψυχικής υγείας των παιδιών και των εφήβων, το οποίο είναι ένα σημαντικό θέμα. Έχουμε μαζί μας την Παρασκευή τη Λιόπετα, είναι κοινωνική λειτουργός, είναι επίσης υπεύθυνη και των προγραμμάτων ψυχοκοινωνικής υποστήριξης της αστικής μητροδοσκοπικής εταιρείας Καρκινάκη, της πρότυπης δομής της ψυχής μου, μονάδα ολοκληρωμένης υποστήριξης που δημιουργήθηκε από τον Οργανισμό για τα παιδιά, τους εφήβους που νόσησαν με καρκίνο και τις οικογένειές τους, και την Χριστίνα Φαϊτάκη, προσωποκεντρική ψυχοθεραπεύτρια και επιστημονική συνεργάτηδα και αυτή του Οργανισμού Καρκινάκη. Και θα δώσω το λόγο στη Βιβί τη Λιόπετα για ένα πολύ σημαντικό θέμα που συζητάμε σχεδόν καθημερινά. Βιβί, γιατί είναι σημαντικό το οικογενειακό πλαίσιο για να θωρακίσουμε την ψυχική υγεία των παιδιών και των εφήβων? Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ Μένια για την ερώτηση. Θεωρώ ότι το οικογενειακό περιβάλλον αποτελεί τον ακρογωνιαίο λίθο για την ψυχική υγεία και την ευημερία των παιδιών και των εφήβων. Άλλωστε, χωρίς οικογένεια δεν υπάρχουμε. Δεν υπάρχει παρθενογέννηση, αυτό θέλω να πω. Είναι το πρώτο περιβάλλον μέσα στο οποίο το παιδί ζει. Είναι το πρώτο περιβάλλον διάδρασης του παιδιού μεταξύ του μέσα και του έξω. Είναι το πρώτο περιβάλλον μέσα στο οποίο δημιουργούνται οι κανόνες. Μέσα σε αυτό οι γονείς οφείλουν να δημιουργήσουν τους προστατευτικούς παράγοντες. Όταν λέμε προστατευτικούς παράγοντες, εννοούμε την ασφάλεια, την αποδοχή, την σταθερότητα, την αγάπη, την επικοινωνία, όλα αυτά τα απαραίτητα δομικά χαρακτηριστικά, προκειμένου να χτίσουμε την ψυχική ανθεκτικότητα του παιδιού μας, η οποία χτίζεται τα πρώτα 5 χρόνια ζωής. Όλα αυτά ακούγονται πολύ απλά, η σταθερότητα, ασφάλεια, αλλά είναι πάρα πολύ αναγκαία και δυστυχώς η παθογένεια της κοινωνίας μας σήμερα μας δείχνει ότι κάπως εκλείπουν. Και αναφέρομαι στο γεγονός ότι παρατηρούμε μια αυξητική τάση όσον αφορά την εφηβική παθολογία, δηλαδή παρατηρούμε αυξημένα νούμερα σε αρχώδεις διαταραχές, σε κατάθλιψη, σε διαταραχές πρόσληψης τροφής, σε βίαιες συμπεριφορές. Βλέπουμε τους εφήβους έτσι λίγο καθυλωμένους ψυχικά, ακινητοποιημένους, δυσκολεύονται να συνάψουν σχέσεις με τους άλλους, αδυνατούν να λεκτικοποιήσουν τα όσα νιώθουν. Θα έλεγα ότι είναι κάπως ψυχικά αποδιοργανωμένοι. Καταλαβαίνω ότι είναι μια μεταβατική περίοδος, μια κρίσιμη περίοδος, μια διαργασία του ατόμου που θέλει να φτάσει στην πολυπόθητη ταυτότητα του ενήλικα. Και γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό το οικογενειακό περιβάλλον, η πλαισίωση του οικογενειακού περιβάλλοντος και η ανάπτυξη προστατευτικών παραγόντων. Τώρα, όσον αφορά... Ναι. Θες να μου πεις κάτι? Όχι,
Δεν ήθελα να σε διακόψω, αν δεν έχει τελειώσει. Αν έχει τελειώσει όμως, να προχωρήσω στην επόμενη ερώτηση. Όχι. Ήθελα να αναφερθώ και στο κομμάτι των γονέων, τι είναι αυτό που πρέπει να προσέχουν. Είναι πολύ σημαντικό οι γονείς να συζητάνε με τα παιδιά τους, ανοιχτές συζητήσεις από την παιδική ηλικία, την εφηβεία, την πρώιμη νεότητα. Οι ανοιχτές συζητήσεις, λοιπόν, βελτιώνουν την αυτογνωσία των παιδιών μας. Συζητάμε για τις ανάγκες τους, για τα συστήματά τους, για τις δυσκολίες τους, για τις επιτυχίες τους, και μέσα σε όλο αυτό είναι πολύ σημαντικό και οι ίδιοι γονείς να μοιράζονται τις δικές τους εμπειρίες και τα δικά τους βιώματα, γιατί έτσι χτίζεται ένα πλαίσιο εμπιστοσύνης. Τώρα, όσον αφορά τις αλλαγές, είναι πολύ σημαντικό οι γονείς να παρατηρούν αλλαγές στη συμπεριφορά του παιδιού, αλλαγές που σχετίζονται με την όρεξη, με τον ύπνο, τη διάθεση, παραδείγματος χάρη κάποια ευερεθιστότητα, ξεσπάσματα, θλίψη, αλλαγές στις παρέες, στους φίλους. Είναι πολύ βασικό να γνωρίζουμε ότι ο έφηβος έχει φίλους, έχει παρέες, πτώσεις σχολικές επιδόσεις, αδιαφορία όσον αφορά κάποιες δραστηριότητες που προηγουμένως ο έφηβος έκανε. Όλα αυτά ενδέχεται να σημαίνουν αλλαγές στη διάθεση, στο άγχος, κάποια ένδειξη ψυχιατρικής διαταραχής ή κάποια τραυματική εμπειρία, όπως είναι ο σχολικός εκφοβισμός. Έτσι, λοιπόν, όταν παρατηρήσει την αλλαγή συμπεριφοράς αυτή ο γονέας, προσεγγίζει το παιδί, συζητά μαζί του. Είναι σημαντικό να αποφύγει κάποιες βαριές δηλώσεις του στυλ «είσαι διαφορετικός, δεν ήσουν έτσι πριν». Κάνουμε πιο γενικές ερωτήσεις. Πώς είσαι, πώς νιώθεις, έχεις κάποιο νέο, σε απασχολεί κάτι. Αυτή η προσέγγιση ενδεχομένως να μας οδηγήσει σε μια ιστορία του παιδιού και όχι σε μια απλή απάντηση σε ένα σκέτο ναι, όχι, ή και στη σιωπή του ίδιου του παιδιού. Επίσης, απευθυνόμαστε στους σχολικούς συμβούλους, στους δασκάλους, στον προπονητή του παιδιού. Είναι άνθρωποι που περνάνε πολύ χρόνο με τα παιδιά μας και σίγουρα έχουν κάτι να μας πούνε. Και είναι πολύ σημαντικό να επικοινωνούμε αυτές τις αλλαγές και στον παιδίατρο. Και κάτι τελευταίο, αλλά πολύ σημαντικό, είναι και η αυτοφροντίδα. Οι γονείς οφείλουν να φροντίζουν τους εαυτούς τους, γιατί αν δεν φροντίζουν τους εαυτούς τους, πώς θα φροντίσουν τα παιδιά τους. Η φροντίδα περιλαμβάνει την σύνδεση με το σώμα, την αναγνώριση και την έκφραση των αναγκών, των θέλω μου. Είναι πολύ σημαντικό να επουλώνουμε τα τραύματά μας, να λέμε όχι σε ό,τι νιώθουμε ότι μας παραβιάζει. Η αυτοφροντίδα βοηθά γενικότερα στην ενισχύει την ψυχική ανθεκτικότητα και θωρακιζόμαστε απέναντι έτσι σε δύσκολα βιώματα και εμπειρίες. Και θα κλείσω λέγοντας ότι οι ψυχούλες των παιδιών και των εφήβων μας είναι σαν το σπίτι. Όταν το χτίζουμε το σπίτι, δεν ξεκινάμε απ' έξω, δεν ξεκινάμε από το γύρω-γύρω. Το σπίτι ξεκινάει από τη φαντασία και την ιδέα του αρχιτέκτονα. Κάπως έτσι είναι και τα παιδιά και οι έφηβοι. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Βιβί. Η αλήθεια είναι ότι απάντησες ήδη στην ερώτηση που ήθελα να σου κάνω όσον αφορά τα σημάδια για τα οποία πρέπει εμείς οι γονείς να είμαστε σε γρήγορση. Επίσης, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που ανέφερες, ότι οτιδήποτε παρατηρήσουμε μέσα στο οικογενειακό περιβάλλον πρέπει να το μοιραστούμε και με τον παιδίατρο. Είναι πάρα πολύ σημαντικός ο ρόλος του παιδιάτρου, γιατί ο παιδίατρος είναι ένας γιατρός ο οποίος μπαίνει στο σπίτι. Βλέπει την οικογένεια, δεν βλέπει μόνο το παιδί, βλέπει όλη την οικογένεια. Και συνεχίζοντας στο μεγάλο θέμα της ψυχικής υγείας, θα περάσω στη Χριστίνα την Φαϊτάκη, προσωποκεντρική ψυχοθεραπεύτρια, και θα κάνω την ερώτηση που όλοι λίγο πολύ κάνουμε επίσημα και ανεπίσημα. Χριστίνα, καταρχήν να σε καλωσορίσουμε και να σε ευχαριστήσουμε που είσαι μαζί μας, και θα ήθελα να σε ρωτήσω πόσο σημαντική τελικά είναι η ψυχοθεραπεία. Ίσως η απάντηση να είναι ρητορική και όλοι ξέρουμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντική, αλλά θα θέλαμε να ακούσουμε και από σένα την αξία της ψυχοθεραπείας στην αντιμετώπιση των προβλημάτων που τυχόν εντοπίσει μια οικογένεια και καλείται η οικογένεια να λύσει. Είτε αφορά ένα παιδί, είτε αφορά ένα έφηβο.
και πώς μπορεί να βοηθήσει η ψυχοθεραπεία όταν πραγματικά έχουμε διάγνωση ενός προβλήματος. Καλησπέρα και ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα μου επιτρέψετε μια στιγμή να βάλω την παρουσίαση μου. Πολύ ωραία. Την βλέπετε? Μ' ακούτε? Ναι, σε ακούμε, αλλά δεν βλέπουμε την παρουσίασή σου. Δεν τη βλέπετε? Δεν πειράζει. Για να το προσπαθήσω μια φορά. Χριστίνα, μπορείς να πατήσεις το share screen, είναι το πράσινο κουμπί. Το είναι αυτό, αλλά μια στιγμή. Επιλέγεις το PowerPoint που έχεις. Εντάξει, το έχω ήδη κάνει, ευχαριστώ. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν. Χριστίνα, το βλέπουμε πάρα πολύ καλά. Ναι, αλλά δώστε μου ένα λεπτό. Τώρα πάλι βλέπετε, αλλά... Όχι, νομίζω ότι κάτι έκανες και... Εντάξει, δεν πειράζει, να μην σας κουράζω. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι πραγματικά όταν ανακοινωθεί στους γονείς μια σοβαρή ασθένεια, είναι πραγματικά σαν να τους χτυπάει ένας κεραυνός. Το πρώτο πράγμα που συμβαίνει σε αυτούς τους γονείς είναι η άρνηση. Αρνούνται να δεχτούν το γεγονός, αποσυνδέονται. Πραγματικά αυτό που συνήθως μας λένε δεν μπορεί να συμβαίνει στο παιδί μου, αποκλείεται και ξεκινάνε πάρα πολλούς γιατρούς, επισκέψεις, να σιγουρευτούν, προσπαθούν ότι κάποιο λάθος έχουν κάνει, να αποκαλύψουν ότι κάτι δεν πάει καλά. Όταν πια το αποδεχτούν, συνειδητοποιήσουν ότι πραγματικά συμβαίνει στο παιδί τους, ξεκινάνε κάποια έντονα συναισθήματα και πολύ ευάλωτα. Το πρώτο λοιπόν συναίσθημα που δημιουργείται είναι και αισθάνονται ο φόβος. Τι είναι αυτό? Φοβάμαι για την έκφραση ασθένειας, τις συνέπειες, ανησυχούν για τις επιπτώσεις, τη σωματική και τη ψυχική υγεία του παιδιού, νιώθουν ενοχές, ευθύνομαι εγώ, έκανα κάτι λάθος, δεν πρόσεξα αρκετά, θα μπορούσα να έχω αποτρέψει όλο αυτό το γεγονός. Αισθάνονται ανήμποροι να ελέγξουν την πορεία της υγείας του παιδιού, αδύναμοι να στηριχτούν στα πόδια τους, άλλοι πάλι υπερπροστατευτικοί, να είναι πάνω στο παιδί, με αποτέλεσμα να αισθάνονται ανεπαρκείς προς τα υπόλοιπα παιδιά της οικογένειας. Παραμελούν πολύ συχνά τις προσωπικές τους ανάγκες και παθαίνουν κρίσεις πανικού, αποφεύγουν καταστάσεις που τους αγχώνουν, έχουν άστατο ύπνο, βλέπουν εφιάλτες, δυσκολεύονται με τον επαγγελματικό του στίβο. Πάρα πολλές φορές, όταν η ασθένεια είναι κάτι πάρα πολύ σοβαρό, δυστυχώς έχουμε και απώλεια της εργασίας και οικονομικές δυσκολίες. Αισθάνονται δηλαδή απομονωμένοι σε ένα αδιέξοδο και νιώθουν μια μεγάλη αβεβαιότητα και μοναξιά. Όλο αυτό μπορούμε να το παρομοιάσουμε με ένα παγόβουνο. Το πρώτο δηλαδή που βλέπουν και καταλαβαίνουν είναι ο φόβος. Όμως από κάτω βγαίνουν πάρα πολλά ευάλωτα συναισθήματα, τα οποία πολλές φορές δεν τα συνειδητοποιούν. Όπως όμως μας είπε και ο Φρόιντ, τα ανέκφραστα συναισθήματα δεν θάβονται, αλλά αυτά παραμένουν ζωντανά, θάβονται ζωντανά. Και είναι θέμα χρόνου να εκδηλωθούν και με τρόπο δυσάρεστο. Αυτό που είναι ενδιαφέρον λοιπόν είναι τι θα κάνουμε με όλα αυτά τα συναισθήματα. Όλοι αυτοί οι γονείς αισθάνονται την αβεβαιότητα και τη μοναξιά, όπως είπαμε. Αυτό που χρειάζεται είναι αυτά τα συναισθήματα να βγουν στο φως. Γιατί είναι ο μοναδικός τρόπος αυτά τα συναισθήματα να μπορέσουν να τα νικήσουν. Οπότε και να μπορέσουν σιγά σιγά να τα μαλακώσουν. Ένας τρόπος λοιπόν για να μπορέσουν όλα αυτά να γίνουν πιο ομαλά για τη δική τους τη ζωή είναι να το πρώτο να το παραδεχθούν και δεύτερο να αρχίσουν να τα επικοινωνούν. Ένας τρόπος λοιπόν είναι να συμμετέχουν σε ομάδα υποστήριξης
ή να ξεκινήσουν κάποια θεραπεία, ούτως ώστε να μπορέσουν να εκφράσουν όλο αυτό που τους συμβαίνει, να είναι πιο βιώσιμο και να μπορέσουν να λειτουργήσουν καλύτερα στην καθημερινή του ζωή. Μέσα λοιπόν από τις ομάδες έχουμε καταφέρει να δημιουργήσουμε αυτό το περιβάλλον το ασφαλές, ώστε να μπορούν οι άνθρωποι να εκφραστούν. Τώρα, τι ακριβώς συμβαίνει, να το εξηγήσουμε λίγο πιο πρακτικά. Τι ακριβώς συμβαίνει όταν τους χτυπάει αυτός ο μεγάλος κεραυνός και μαθαίνουν για αυτή τη μεγάλη αρρώστια για το παιδί τους. Η αλήθεια ότι είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο σοκ, το οποίο είναι μη διαχειρίσιμο. Εδώ έχουμε πολύ μεγάλη έκρηση αδρεναλίνης και οι άνθρωποι αυτοί με αυτόν τον τρόπο αποκόβονται και αποσυνδέονται από την πραγματικότητα. Γι' αυτό πάρα πολλές φορές αυτοί οι γονείς λένε την ώρα που μου μίλαγε ο γιατρός δεν μπορούσα να καταλάβω τι μου έλεγε, μου εξήγησε πάρα πολλές λεπτομέρειες για το τι θα κάνω, αλλά δεν μπορούσα να τον καταλάβω. Δεν θυμάμαι καν τι μου έλεγε, ήταν σαν να μην ήμουν εκεί. Αυτή λοιπόν όλη η εμπειρία τι είναι? Είναι ότι δημιουργείται ένας αμυντικός μηχανισμός που είναι απόλυτα φυσιολογικός. Γιατί το κάνει αυτό ο οργανισμός? Το κάνει ούτως ώστε να μπορέσει να λειτουργήσει και να διατηρήσει τις βασικές του λειτουργίες. Αυτός λοιπόν ο αμυντικός μηχανισμός είναι ένας μηχανισμός που τον έχουμε από παιδιά. Όταν λοιπόν συνοδεύεται από κάποιο ίσως παιδικό τραύμα, αυτόν τον μηχανισμό, τον οποίο τον έχει και σαν παιδί χρησιμοποιήσει πάρα πολλές φορές, αυτός και στην ενήλικη ζωή του, ο ενήλικας γονιός του βγαίνει αυτόματα. Αυτή λοιπόν η άρνηση της εμπειρίας είναι από μόνη της ένα τραύμα. Και αυτό μπορούμε να το παρομοιάσουμε σαν να ανατινάζεται μία ασφάλεια ηλεκτρικού ρεύματος η οποία έχει υπερφορτωθεί. Τι κάνει τότε? Αναλαμβάνει το παρασυμπαθητικό νευρικό σύστημα, πέφτουν οι παλμοί της καρδιάς, μουδιάσματα, πτώση θερμοκρασίας και πάρα πολλές φορές ίσως έχουμε και λιποθυμία. Εκεί ο γονιός πραγματικά είναι σαν να μην υπάρχει χρόνος και να μην υπάρχει και φόβος. Γιατί απελευθερώνονται πάρα πολλά ενδογενή οπιοειδή. Γι' αυτό έχουμε και πάρα πολλούς γονείς να μας λένε: μα εκείνη τη στιγμή στο νοσοκομείο ήμουνα πάρα πολύ δυνατός, μπορούσα να ανταπεξέλθω. Δεν μπορούσα, ήμουνα σαν να μπορούσα να λειτουργήσω και να μπορώ να βοηθήσω το παιδί μου. Όταν όμως σιγά σιγά γύρισα στο σπίτι, ξαναεπέστρεψε στον παλιό του τρόπο και βέβαια και πονούσε και φοβότανε και του βγαίνουν όλα αυτά που βγαίνουν και δυσλειτουργεί. Αυτό λοιπόν είναι μια αποσύνθεση που αλλάζει τις αντιλήψεις πραγματικότητας. Ο χρόνος μοιάζει ότι επιβραδύνεται και εκεί έχουμε τη λεγόμενη διάσπαση που είναι ένα καθαρά αντανακλαστικό επιβίωσης. Λοιπόν, το θύμα αισθάνεται ότι είναι και ο γονιός εδώ στην περικειμένη περίπτωση, αισθάνεται ότι είναι αποκομμένο από την πραγματικότητα. Και τι γίνεται? Πλημμυρίζει από όλα αυτά τα συναισθήματα που συζητήσαμε πριν. Και το μόνο που θέλει ο γονιός εκείνες τις στιγμές είναι να είναι αόρατος και ανώνυμος. Όμως, ο μόνος τρόπος για να μπορέσουμε να τα νικήσουμε, όπως αναφέραμε και πριν, είναι να τα βγάλουμε στο φως. Διότι όλα αυτά τα συναισθήματα μισούνε λοιπόν, βοηθάει να χάσουν τη δύναμή τους και ελαττώνεται και η αίσθηση ευαλωτότητας. Γι' αυτό το λόγο, αν καταφέρουμε να εκφράσουμε αυτά όλα τα συναισθήματα, τότε η ζωή πραγματικά γίνεται πιο λειτουργική. Να σε ρωτήσω κάτι. Ναι, είναι πολύ σημαντικό και ίσως το έχεις ξανακούσει και το συζητάμε. Όταν με την οικογένεια υπάρχει ένα πρόβλημα που αφορά κυρίως την ψυχική υγεία του παιδιού ή και του εφήβου, τι χρόνος υπάρχει για να αντιδράσει η οικογένεια και να αφιερώσει και να επενδύσει από το χρόνο και από τη δύναμή της στην ψυχοθεραπεία? Αυτό έχει να κάνει με την κάθε οικογένεια και τον τρόπο που έχει μάθει να λειτουργεί η μένια μου. Δεν μπορούμε να δώσουμε μία συνταγή. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει και αξίζει το κόπο οι γονείς να δώσουν προσοχή, να εστιάσουν, να ακούσουν το παιδί
με όλες αυτές τις αλλαγές που φέρνει για να το βοηθήσουν. Αλλά ο κυριότερος που πιστεύω ότι πρέπει να βοηθηθεί σε εκείνη την προκειμένη στιγμή είναι ο γονιός. Γιατί τα παιδιά, όπως εξηγήσαμε και πριν, δανείζονται τον τρόπο αντιμετώπισης του γονιού. Οπότε, αν καταφέρουμε, γιατί είμαστε συγκοινωνούντα δοχεία, και αν καταφέρουμε ο ίδιος ο γονιός να γίνει πιο προσαρμοστικός, να μπορεί να αντιλαμβάνει τα συναισθήματά του, να δουλέψει με αυτά, τότε αμέσως θα βοηθήσει. Γιατί, όπως είπαμε, είμαστε συγκοινωνούντα δοχεία, θα βοηθηθούν και τα παιδιά. Θέλω να πω ότι τα αισιόδοξα νέα, μέσα σε όλο αυτό που είπαμε, ότι πραγματικά οι γονείς αισθάνονται ευαλωτότητα και αδυναμία να προχωρήσουν στην καθημερινότητά τους, τα ευχάριστα έρχονται από την ευρωεπιστήμη, η οποία, ο Σίγκελ συγκεκριμένα, μας λέει ότι αν καταφέρουμε να μιλήσουμε, να ονομάσουμε το πρόβλημα, ονόμασέ το και δάμασέ το, μας λέει ο Σίγκελ, τότε αυτά τα συναισθήματα δαμάζονται και καταφέρνουμε να επαναπρογραμματίσουμε με νέες συνθήκες ασφαλείας και αποδοχής στον ίδιο μας τον εγκέφαλο. Κάθε φορά δηλαδή μπορούμε να ανασύρουμε μια μνήμη, ένα γεγονός που μας έχει συμβεί. Αν το πούμε λεκτικά, εκεί καταφέρουμε να ξαναγράψουμε όλο το δυσάρεστο που μας έχει συμβεί, ενημερώνοντας τις αντιλήψεις του παρόντος σύμφωνα με αυτά που αυτή τη στιγμή πιστεύουμε. Και έτσι, ενημερώνοντας το παρελθόν σύμφωνα με τις αντιλήψεις του παρόντος, με αποτέλεσμα το συναίσθημα να απαλύνεται. Οπότε, ναι, πραγματικά, αν ο άνθρωπος θέλει να αλλάξει και να κάνει τη ζωή του πιο λειτουργική, υπάρχει τρόπος με την νευροπλαστικότητα και μπορεί με θέληση και με θάρρος βέβαια, να βρει ένα περιβάλλον που θα αισθανθεί ασφάλεια, ούτως ώστε να μιλήσει για όλα αυτά τα ευάλωτα συναισθήματα και να τα κάνει πιο ομαλά και λία και να τα κουβαλήσει. Δεν μπορούμε να τα απορρίψουμε, τα κουβαλάμε, ούτε να παριστάνουμε ότι δεν υπάρχουν. Και όπως μας λέει μια Ινδιάνικη παροιμία, επούλωση δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει πληγή. Σημαίνει ότι το τραύμα πια δεν ρυθμίζει τη ζωή μας. Έτσι λοιπόν είναι σημαντικό οι γονείς να μπορέσουν να έχουν μια θεραπευτική, μια φροντίδα ψυχοθεραπευτική, ούτως ώστε να γίνουν πιο προσαρμοστικοί, όπως μας λένε έρευνες, και πιο ανθεκτικοί. Και βέβαια αυτοί που τα καταφέρουν καλύτερα, δεν σημαίνει ότι χρειάζονται όλοι οι γονείς, αλλά αυτοί που τα καταφέρουν καλύτερα για να ανταπεξέλθουν σε όλο αυτό το δύσκολο δρόμο που τους έχει βρει, είναι αυτοί που μιλάνε νυχτά, που ανταποκρίνουν ο ένας στις ανάγκες του άλλου και λαμβάνουν ψυχοθεραπευτική φροντίδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Χριστίνα, και μας δίνεις πραγματικά την πάσα και χαίρομαι πάρα πολύ γιατί σήμερα όλοι οι ομιλητές που είμαστε εδώ πέρα σε αυτή την ανοιχτή συζήτηση πραγματικά περνάει το ένα θέμα στον άλλον, κάνοντας πολύ πιο εύκολα το δικό μου ρόλο, που δεν είμαι και πολύ εξοικειωμένη και συνηθισμένη στον επαγγελματικό συντονισμό. Θα περάσουμε τώρα σε μια πολύ ευχάριστη συζήτηση για να συζητήσουμε λίγο πρακτικά όλα αυτά τα θέματα τα οποία ακούσαμε από τους προηγούμενους ομιλητές, τους επιστήμονες, για όλα αυτά τα θέματα που αφορούν την πρόληψη της υγείας των παιδιών και των εφήβων, και θα μοιραστώ κι εγώ σκέψεις και απόψεις με αγαπημένους φίλους, και θα καλωσορίσω τη Γεωργία την Κακασούλη, την Καρολίνα την Γιαννακοπούλου και τον Κωνσταντίνο τον Παπαγεωργόπουλο. Αν θέλουν, μπορεί ο καθένας να συστηθεί για να ξεκινήσει η συζήτηση, για να νιώσω κι εγώ έτσι λίγο πιο άνετα, συνομιλώντας με μαμάδες και νεαρούς ενήλικες. Γεωργία, Καρολίνα και Κωνσταντίνε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Καλησπέρα. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Εγώ προσωπικά. Γεια σας. Ευχαριστούμε και εμείς που μας καλέσετε εδώ πέρα για να μιλήσουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και από μένα. Και συγχαρητήρια για το κορικινάκι και όχι τι έχει κάνει μέχρι στιγμής. Και χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ πέρα για μια ακόμη φορά.
Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε όλοι από το Καρκινάκι για την συμμετοχή σας. Θα μου επιτρέψετε, Καρολίνα και Κωνσταντίνε, να ξεκινήσω με την Γεωργία. Όχι μόνο επειδή γνωριζόμαστε περισσότερα χρόνια από ό,τι γνωρίζω εσάς, αλλά επειδή είμαστε μαμάδες εκτός από όλα τα άλλα και μιλάμε πάρα πολύ συχνά για όλα αυτά τα θέματα που μας απασχολούν. Και θα ξεκινήσω θέλοντας, Γεωργία μου, να σε ρωτήσω. Είσαι μαμά 2 αγοριών. Έχετε κάνει όλα τα εμβόλια? Ναι, έχουμε κάνει όλα τα εμβόλια. Ο μικρός, εντάξει, από την κατάσταση που είχε περάσει, έχει ολοκληρώσει σχεδόν ένα εμβόλιο, έχει μείνει από τον Εθνικό Οργανισμό, τέλος πάντων, που έχει μείνει. Αλλά αυτό που είναι το πιο σημαντικό με τους προλαλήσαντες γιατρούς και τα λοιπά, είναι ότι από όλα αυτά που ακούω, έχω έναν καταπληκτικό παιδίατρο. Αυτό συμπεραίνω, γιατί όταν είχε ξεκινήσει ειδικά ο εμβολιασμός για τον HPV, που ήταν ακόμα σε ένα πρώιμο στάδιο και απλά ακουγότανε, θυμάμαι, μου είχε πει ο Ηρακλής, ρωτώντας τον, μου λέει, έχει βγει, μου λέει, το εμβόλιο για τον καρκίνο και δεν θα το κάνεις? Δεν θα το κάνει το παιδί? Μου λέει, σκέψου το. Και ναι, έχει προχωρήσει και τώρα ο Άγγελος, που είναι 16 χρονών, είναι για να κάνει τη δεύτερη δόση του συγκεκριμένου εμβολίου. Άρα, από ό,τι καταλαβαίνω, υπήρξε κάποιο εμβόλιο για το οποίο ήσουν διστακτική, θα ήθελες περισσότερη ενημέρωση? Όχι, καθόλου. Εγώ έχω φοβερή εμπιστοσύνη στην κρίση του παιδιάτρου μου. Θεωρώ ότι είναι ένας εξαιρετικός επιστήμονας και ήταν πάντα πάρα πολύ κοντά μας σε όλα τα προβλήματα που είχαν προκύψει. Και του έχω απόλυτη εμπιστοσύνη. Δηλαδή, απορίες που είχα όταν το ρωτούσα, με κάλυπτε σε όλα, όπως κάνανε και εδώ οι γιατροί μας. Αυτό όμως που διαπιστώνω όταν συζητάω με άλλους γονείς που τα παιδιά είναι συμμαθητές με τον μεγάλο μου το γιο, δηλαδή είναι τώρα στην ηλικία των 16 και τα λοιπά, και λέω, έχετε προχωρήσει στον εμβολιασμό και τα λοιπά, μου είναι εντελώς αρνητική. Όχι για όλους τους εμβολιασμούς, τώρα συγκεκριμένα για αυτό, γιατί μου λέει τι μπορεί να προκύψει, δεν θα πάθει ποτέ, ας πούμε, κάτι κακό. Αυτή είναι η φιλοσοφία. Αυτό έχω να πω. Υπάρχει ένας δισταγμός από την άποψη των γονιών. Υπάρχει ένα κενό, υπάρχει κάτι, το οποίο δεν ξέρω τώρα. Μπορεί να υπάρχει συμμετοχή και η βεβαιότητα από τους παιδιάτρους, αλλά οι ίδιοι γονείς είναι πάντοτε που κάπου μπλοκάρουν σε όλο αυτό. Είναι και οι γονείς αυτοί οι οποίοι θα πάρουν την απόφαση αν θα ακολουθήσουμε τις συμβουλές και τις οδηγίες του παιδιάτρου ή θα επιλέξουμε να μην τον ακούσουμε και να παραλείψουμε κάποιους εμβολιασμούς και κάποια άλλα θέματα, γιατί θεωρώ ότι το να μην ακούς τον παιδίατρό σου δεν το κάνεις μόνο στο θέμα του εμβολιασμού, μπορεί να το κάνεις και σε άλλα θέματα που αφορούν την υγεία των παιδιών και των εφήβων. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι στη χώρα μας χρειαζόμαστε περισσότερη ενημέρωση, να μιλάμε ανοιχτά για όλα τα ζητήματα και μας λείπει και η έγκυρη ενημέρωση και η επιστημονική ενημέρωση σε γλώσσα όμως την οποία μπορούμε όλοι να καταλάβουμε. Και ειδικά όταν μιλάμε για τα θέματα υγείας παιδιών και εφήβων, όταν μιλάμε για τα προγράμματα εμβολιασμού, και τα οποία ότι η αλήθεια είναι ότι εμείς έχουμε την ευθύνη ως γονείς για την τήρηση, για παράδειγμα, του προγράμματος εμβολιασμού που μας έλεγε και ο κύριος Νταλούκας ή για οτιδήποτε προκύψει. Χρειαζόμαστε πραγματικά ως χώρα περισσότερη ενημέρωση. Και θα ήθελα πραγματικά να ξεκινήσει η συζήτηση μεταξύ μας, βάζοντας στην κουβέντα και τον Κωνσταντίνο και την Καρολίνα. Δεν ξέρω ποιος θέλει να σχολιάσει και να απαντήσει, αλλά επειδή είναι δύο νέοι άνθρωποι, εγώ προσωπικά θα ήθελα να τους ρωτήσω ποιες θεωρούν ότι είναι οι κυριότερες προκλήσεις των νέων σχετικά με την υγεία τους. Μπορεί να απαντήσει όποιος θέλει, ο Κωνσταντίνος ή η Καρολίνα. Εγώ θεωρώ ότι γενικότερα δεν γνωρίζουμε τίποτα για το σώμα μας. Δεν γνωρίζουμε τι να κάνουμε αν πάθουμε κάτι. Πόσο μάλλον μια ασθένεια όπως ο καρκίνος. Ξέρω πολλά άτομα τα οποία όταν πέρασαν καρκίνο δεν ήξεραν ακόμη τι γίνεται στο σώμα τους, δεν ήξεραν
ποια είναι τα κυριότερα τα όργανα, δεν ήξεραν τι γίνεται. Και θα βάλω και εμένα σε αυτά τα άτομα. Όταν εγώ πέρασα καρκίνο, δεν γνώριζα πολλά πράγματα. Δεν γνώριζα τι γίνεται, τι θα πάθει το σώμα μου, ποιες είναι οι επιπτώσεις. Δεν μας ενημερώνουν, δεν υπάρχει καμία σωστή ενημέρωση. Και γενικότερα όλοι οι νέοι θεωρώ πλέον ότι είναι πολύ διστακτικοί στα σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα. Δεν γίνονται οι σωστές εξετάσεις και μπορεί η γυναίκα να έχει βάλει στην καθημερινότητά της το test pap ή κάποιες περαιτέρω εξετάσεις, αλλά οι άντρες γενικότερα είναι πολύ απομακρυσμένοι, θεωρώ, από γενικές εξετάσεις που πρέπει να γίνονται κάθε χρόνο. Και αυτό βέβαια για μένα είναι πάρα πολύ προβληματικό, γιατί ένας κύριος λόγος που εγώ κατάφερα να αντιμετωπίσω τόσο γρήγορα τον καρκίνο ήταν γιατί υπήρχε πολύ καλή πρόληψη, γιατί εγώ παραπονιόμουν, γιατί ήξερα 2-3 πράγματα παραπάνω λόγω του αθλητισμού και ήξερα πώς αντιδράει το σώμα μου. Παρ' όλα αυτά ήμουν πλήρως ενημέρωτη για όλα. Και είναι στίγμα, θεωρώ, κάποια θέματα στην ελληνική κοινωνία ακόμη. Και νομίζω εκεί πέρα έγκυται η έλλειψη ενημέρωσης. Ότι υπάρχει αυτό το στίγμα. Δεν θα σου διδάξουν στο σχολείο πολλά πράγματα. Αν φτάσουμε ειδικά στα γενετικά όργανα ή στον καρκίνο, δεν αναφέρονται ποτέ αυτά. Ο καρκίνος θεωρείται κάτι το οποίο πρέπει να το έχεις μέσα σου και να το κρύβεις, να μην το συζητάς, να μην το εξωτερικεύεις. Δεν θέλουν οι γονείς να μιλήσουν γι' αυτό. Είναι κάπως... Εγώ το έχω λάβει αυτό σαν κάποια ντροπή. Αν θέλει κάποιος να μιλήσει για το παιδί του που πέρασε καρκίνο. Δηλαδή, πολλές φορές ντρέπεσαι να πεις κάτι τέτοιο. Και αυτό θέλω να τονίσω κυρίως. Ότι κάποια θέματα... Ναι, Κωνσταντίνε, εσύ ένα σχόλιο, ειδικά σε αυτά που είπε η Καρολίνα, η οποία εμένα με καλύπτουν 100%. Και εγώ θα ήθελα, πέρα από όλα όσα είπε η Καρολίνα, και συμφωνώ ότι ακόμα και σήμερα αποτελεί ταμπού το να μιλούμε για ορισμένα θέματα, και ειδικά στο σχολείο με την σεξουαλική αγωγή, η οποία δυστυχώς στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Ενώ θα έπρεπε να ξεκινά από τους εκπαιδευτικούς σε αρκετά μικρή ηλικία στα παιδιά, εντάξει, προσαρμοσμένοι πάντα στα ηλικιακά περιθώρια της κάθε βαθμίδας. Δυστυχώς σήμερα, ας πούμε, οι νέοι στην ελληνική κοινωνία κατά μια πολύ μεγάλη πλειοψηφία κάνουν καταχρήσεις, και εγώ θα ήθελα να επιμείνω σε αυτό αρκετά, γιατί, ας πούμε, το κάπνισμα είναι πάρα πολύ διαδεδομένο και πλέον πάρα πολλοί χρησιμοποιούν το ηλεκτρονικό τσιγάρο ή τέλος πάντων άλλα προϊόντα καπνού που νομίζουν ότι κάνουν μικρότερης έκτασης βλάβη στο σώμα τους, κάτι το οποίο δεν ισχύει και είναι όλα αυτά παραπληροφόρηση. Είναι το αλκοόλ, το οποίο στην Ελλάδα δεν ελέγχεται για το αν, ας πούμε, ένα παιδί 15, 16, 17 χρονών, αν βγει έξω το βράδυ και παραγγείλει κάτι αλκοολούχο, προφανώς και θα το σερβίρουν. Δεν πρόκειται κανένας να το ρωτήσει, να του ζητήσει οτιδήποτε τέτοιο. Σε αντίθεση με το εξωτερικό, που είναι πάρα πολύ πιο αυστηρά τα πράγματα. Ακόμη και η είσοδος απαγορεύεται, ας πούμε, σε ορισμένους χώρους, αν δεν είσαι 18 τουλάχιστον. Επίσης, ένα επίσης μεγάλο ζήτημα είναι και η διατροφή, που, όπως ανέφερε και ο κύριος Νταλούκας, έχουμε πλέον πάρα πολλά παιδιά στην Ελλάδα τα οποία είναι παχύσαρκα, και στο σχολείο πάλι δεν γίνεται η σωστή ενημέρωση γύρω από την διατροφή και έτσι ένα πιο υγιεινό τρόπο ζωής. Και μεγάλο πρόβλημα που αποτελούν, ακόμα και τα κηλικεία που έχουμε στο σχολείο, πολλές φορές δεν έχουν υγιεινές επιλογές στο να μπορέσει να πάρει κάτι από το κηλικείο το οποίο θα είναι πιο υγιεινό. Γιατί τα κηλικεία θα αγοράσουν αυτά που πουλάνε, που είναι το κρουασάν και οι σοκολάτες. Γιατί αυτά αρέσουν στα παιδάκια, άρα αυτά θα πουλήσει. Και τέλος, ένα επίσης μεγάλο πρόβλημα στη γενιά μας αποτελούν και οι εξαρτησιογόνες ουσίες, οι οποίες δυστυχώς κυκλοφορούσαν και υπάρχει και εκεί έτσι μια σχετικά εκτεταμένη χρήση, ειδικά στις ειδικές μας, έτσι, στα περιθώρια 20 με 25, που κάποιος εξερευνά, ας πούμε, έτσι, και λίγο πιο, να το πω, μυστήριους τρόπους να διασκεδάσει. Αυτά από εμένα.
Εγώ θα ήθελα, Κωνσταντίνα, να σε ρωτήσω είναι κάτι το οποίο ανέφερε και η Καρολίνα. Ε, στις παρέες σας, στις συζητήσεις σας, μιλάτε για τα σεξουαλικά μεταδιδόμενα νοσήματα, μιλάτε, για παράδειγμα, για τον HPV. Σίγουρα στη δική μας κοινότητα υπάρχει μια μεγαλύτερη ευαισθησία, γιατί είναι αυτό που είπε και η Γεωργία πριν, όταν μπορούμε να προλάβουμε ένα καρκίνο, αν είναι δυνατόν, γιατί δεν κάνουμε όλοι το εμβόλιο, δεν εμβολιάζουμε όλοι τα παιδιά μας για να προλάβουμε αυτό το καρκίνο. Παρ' όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε αυτό που συμβαίνει. Οπότε μιλάτε για αυτά τα θέματα. Θα απαντήσει ο Κωνσταντίνος. Εγώ θα ήθελα να απαντήσετε και οι δύο. Θέλει να ξεκινήσει πρώτος, θέλει να ξεκινήσω εγώ. Πες εσύ και θα πω και εγώ μετά. Ωραία. Εγώ εκεί που έχω καταλήξει είναι γενικά ότι σε καμία περίπτωση δεν φτάνουμε να μιλήσουμε για σεξουαλικώς μεταδιδόμενα, αλλά πάντα τίθεται η ερώτηση, έχεις κάνει εξετάσεις, χρησιμοποιείς, προσέχεις, αλλά ποτέ δεν καταλήγει να γίνεται κάποια ουσιαστική συζήτηση σε αυτό το θέμα. Γιατί όλοι πιστεύουν ότι δεν θα τους αγγίξει ποτέ κάτι τέτοιο, γιατί όλοι πιστεύουν ότι τα σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα είναι κάτι το οποίο δεν υπάρχει. Απλά μαθαίνεις από έναν γνωστό ότι το κόλλησε και όλοι αναρωτιούνται πώς. Αλλά εγώ αυτό που έχω καταλήξει είναι ότι δεν δίνει κανένας κάποια ιδιαίτερη προσοχή σε αυτό. Δεν προφυλάσσονται, δεν χρησιμοποιούν προφυλακτικά. Και σε μεγαλύτερο ποσοστό ο ανδρικός πληθυσμός δεν κάνει κάποιες εξετάσεις γι' αυτό. Δηλαδή, πάντα η γυναίκα θα κάνει το τεστ PAP και θα κάνει τις εξετάσεις. Σπάνια έχω ακούσει φίλους μου, αγόρια, να μου έχουν πει ότι ναι, εμείς θα κάνουμε κάθε χρόνο εξετάσεις να δούμε αν έχουμε κάτι. Οπότε απλά υπάρχει αδιαφορία και δεν ξέρουν σε τι στάδιο μπορεί να φτάσει όλο αυτό. Δηλαδή, δεν είναι κόλλησα κάτι, πήρα μια αντιβίωση, πέρασε. Σε κάποιες περιπτώσεις, ειδικά παλαιότερα που δεν αντιμετωπίζονταν, οι άνθρωποι πέθαιναν, αλλά και πλέον, δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλές επιπτώσεις στα σεξουαλικώς μεταδεδομένα νοσήματα. Και επειδή είχα μία γνωστή που αντιμετώπισε ένα πολύ σοβαρό θέμα με ένα νόσημα σεξουαλικώς μεταδεδομένο, όταν το ανακοίνωσε στην παρέα, δεν το εξέλαβε κανένας καλά. Δηλαδή, άρχισαν να την κατηγορούν ότι το ένα και το άλλο. Απλά θεωρώ ότι αυτά τυχαίνουν. Γι' αυτό πρέπει να υπάρχει μια προφύλαξη, να ενημερωνόμαστε τι μπορεί να πάθουμε και από το πιο μικρό που μπορούν να κολλήσουμε. Αυτό έχω να πω. Εγώ για άλλη μια φορά θα πω ότι αποτελούν θέμα ταμπού τα σεξουαλικώς μεταδεδομένα νοσήματα και δυστυχώς όπως και σε όλα σχεδόν τα λοιμώδη νοσήματα, ο ασθενής θυματοποιείται κιόλας, δηλαδή παίρνει αυτό στο φταίξιμο για το ότι ας πούμε έχει κολλήσει είτε τον ιό του HIV, είτε τον ιό των ανθρωπίνων θυλωμάτων, είτε τίποτε τέτοιο, και όλοι κατηγορούν το άτομο το οποίο φέρει τον ιό. Όπως κάτι αντίστοιχο είχε γίνει και στην αρχή με τον COVID, το οποίο όμως επειδή πήρε πολύ μεγάλη έκταση μετά, τελείωσε πολύ πιο γρήγορα το στίγμα γύρω από το συγκεκριμένο ιό, ενώ ας πούμε τα σεξουαλικώς μεταδεδομένα αποτελούν ακόμα και σήμερα στίγμα για όποιον είναι φορέας ή έχει κολλήσει κάποια στιγμή στη ζωή του. Εγώ έχω την τύχη να σπουδάζω ιατρική, οπότε με τους συμφοιτητές μου προφανώς και μιλάμε για τέτοια θέματα και όσο μπορώ ενημερώνω τους φίλους μου, ας πούμε, για σωστούς τρόπους προφύλαξης και όλα τα σχετικά. Και γενικά από ό,τι έχω δει, οι νέοι στην Ελλάδα γνωρίζουν πράγματα για τα σεξουαλικώς μεταδεδομένα, απλά όλοι πιστεύουν ότι δεν αφορά τους ίδιους και ότι αφορά τον διπλανό. Δηλαδή, σου λένε ότι δεν θα τύχει σε μένα, ας πούμε, να έρθω σε επαφή με κάποιο αγόρι ή κάποια κοπέλα που είναι φορέας του HIV ή του HPV. Οπότε αδιαφορούν και στο να κάνουν βήματα για να προλάβουν το να κολλήσουν κιόλας σε ένα τέτοιο νόσημα. Και τέλος θα ήθελα να αναφερθώ και στο ρόλο που έχουν και οι γονείς σε αυτό πάνω σε αυτή την εκπαίδευση, γιατί το σχολείο πρέπει να
να μας εκπαιδεύσει και να μας δώσει γνώσεις πάνω σε τέτοια ζητήματα, αλλά πρέπει και οι ίδιοι οι γονείς να ενημερώνουν τα παιδιά τους και να τα κάνουν να αισθάνονται πιο άνετα, να συζητούν και να ζητήσουν βοήθεια όταν χρειαστεί για ένα τέτοιο νόσημα, γιατί είναι πολλά τα άτομα τα οποία δεν θα ζητήσουν και βοήθεια γιατί ντρέπονται να πάνε ακόμη και στο γιατρό, γιατί θεωρούν πως ο γιατρός θα τους κατηγορήσει, ας πούμε, ότι κόλλησαν το οτιδήποτε επειδή δεν χρησιμοποίησαν προφυλάξεις. Κάτι το οποίο είναι εντελώς λάθος, γιατί ο γιατρός δεν είναι εδώ για να κατηγορήσει, ο γιατρός είναι για να βοηθήσει τον ασθενή και να τον οδηγήσει στη θεραπεία. Γεωργία, μιλάμε στην ελληνική οικογένεια για τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Νομίζω ότι αυτό ανατίθεται να το κάνει η μαμά με τα κορίτσια και ο μπαμπάς με τα αγόρια. Αν ρωτάς εμένα, ναι, εγώ προσπαθώ να μιλήσω έστω και με 2 αγόρια, όσο μπορώ να καταλάβω. Ευτυχώς έχει αναλάβει ο Δημήτρης ένα μεγάλο ρόλο σε αυτό. Και αυτό που διαπιστώνω είναι ότι τουλάχιστον το σχολείο έχει αρχίσει να κάνει πολύ σημαντικά βήματα πάνω σε αυτό το κομμάτι. Με κάποιες εργασίες, με κάποιες συζητήσεις, με κάποιους φιλοξενούμενους στα σχολεία που αρχίζουν και συζητάνε. Έχουν αρχίσει να γίνονται σημαντικά βήματα. Εγώ αυτό διαπιστώνω. Τώρα από την οικογένεια, ναι, αυτό δεν είναι λίγο παράξενο, αλλά τουλάχιστον αν ρωτάς εμένα προσωπικά, προσπαθώ να το ξεπεράσω αυτό και να κάνω όσο το δυνατόν κάποιες συζητήσεις και να κατευθύνω τα αγόρια έτσι να σκέφτονται λίγο πιο σοφά, πιο προφυλαγμένα, πιο. Με μεγαλύτερο... Και μέσω των εμβολίων, δηλαδή το εμβολιασμός τώρα, όταν με ρωτάει ο Άγγελος, ας πούμε, ο μεγάλος μου ο γιος, τι είναι αυτό, κάθομαι και το εξηγώ αναλυτικά, ότι αυτό θα σε προφυλάξει από αυτό, από ένα ενδεχόμενο καρκίνο, αν υπάρχει κάποια σεξουαλική επαφή και έχεις κοντιλώματα, όλο αυτό το πράγμα, όλο αυτό το θέμα. Η αλήθεια είναι ναι, ότι αυτό που προσπαθούν οι περισσότεροι γονείς είναι να συζητήσουμε και να εκπαιδεύσουμε τα παιδιά μας να σέβονται τη ζωή, να σέβονται το σώμα τους, να σέβονται και τον άλλον. Πέρσι στην έρευνα που έδειξε το Καθηνάκι, ειδικά για τις αντιλήψεις των γονέων όσον αφορά το εμβόλιο του HPV, η αλήθεια είναι ότι ως πηγή ενημέρωσης οι περισσότερες απαντήσεις ήταν ότι θα το συζητήσουμε πρώτα με τον παιδίατρο και μετά με το κοινωνικό μας κύκλο και τα social media. Και η αλήθεια είναι ότι ενημερωνόμαστε ή πολλές φορές επιλέγουμε να ενημερωθούμε για θέματα υγείας μέσα από το διαδίκτυο. Κωνσταντίνα και Καρολίνα, ισχύει? Χρησιμοποιείτε το διαδίκτυο για να ενημερωθείτε για θέματα υγείας? Εγώ έτυχα να έχω έναν πολύ καλό γιατρό και γενικά έχω περάσει από πολύ καλούς γιατρούς που είχα την άνεση και μου είχαν δημιουργήσει ένα αίσθημα ότι είμαι εντάξει να μιλήσω μαζί τους και να τους ανοιχτώ. Οπότε επικοινωνώ πολύ συχνά με τους γιατρούς μου και είμαι τυχερή σε αυτό. Αλλά βέβαια εννοείται πώς θα μπούμε. Εγώ θα μπω να κοιτάξω για ένα σύμπτωμα, για μια ασθένεια ή έχω μπει και έχω κοιτάξει για τον δικό μου καρκίνο που πέρασα, γιατί συνειδητοποίησα ότι δεν υπάρχουν αρκετές έρευνες, δεν υπήρχαν αρκετές πληροφορίες και κακώς ή καλώς πλέον τα πάντα υπάρχουν στο διαδίκτυο και μπορείς να ενημερωθείς πολύ γρήγορα και πολύ εύκολα, χωρίς να πρέπει να έρθεις αντιμέτωπος με έναν γιατρό ο οποίος είναι σε κάποια ηλικία, είναι μεγάλος, είναι ένας επιστήμονας και πολλές φορές αυτό που θα σου πει θα σου πει λίγο πιο ομά και σκληρά, ενώ μπορείς να έχεις το χρόνο σου, το χώρο σου και να κάτσεις να το διαβάσεις ήρεμα και ήσυχα. Αλλά παρόλα αυτά εγώ πάντα προσπαθώ να έχω κάτι ενδιάμεσο. Ενημερώνομαι πάρα πολύ τους γιατρούς μου και τους εμπιστεύομαι σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό, αλλά παράλληλα ναι, θα χρησιμοποιήσω το διαδίκτυο. Κωνσταντίνο, τώρα δεν ξέρω αν θέλεις να απαντήσεις, γιατί είσαι και σπουδάζεις και ιατρική. Οπότε, αν θέλεις όμως να απαντήσεις και να μας πεις αν χρησιμοποιείς ως Κωνσταντίνος και όχι ως επιστήμονας το διαδίκτυο να ενημερωθείς για θέματα υγείας.
Εγώ λοιπόν αυτό, πέρα από τη σχολή, θα σας πω τι χρησιμοποιούν οι φίλοι μου για να ενημερωθούν, ας πούμε, όταν μαθαίνουν κάτω από κάποιο γιατρό. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουν με το που φύγουν από το ιατρείο είναι να μπουν στο Google, να πατήσουν το όνομα, ας πούμε, της διάγνωσης και να κάτσουν να ψάξουν πληροφορίες στο διαδίκτυο. Απλά το θέμα εδώ είναι ότι πολλοί δεν ξέρουν πώς να ψάξουν έγκυρες πηγές πληροφόρησης. Και αυτό είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα δεν είναι, ας πούμε, το ίντερνετ αυτό καθ' αυτό, γιατί το ίντερνετ χρησιμοποιούν και οι επαγγελματίες υγείας για να ενημερώνονται. Αλλά ενημερώνονται από έγκυρες πηγές, οι οποίες έχουν περάσει από έλεγχο πρωτού δημοσιευθούν. Ένας άνθρωπος ο οποίος για πρώτη φορά θα μπει να ψάξει κάποιο θέμα υγείας στο ίντερνετ, μπορεί να πέσει σε διάφορα blog και σελίδες, κάποιες φορές και επιτίδιων, που προσπαθούν να τον κατευθύνουν προς άλλες πορείες, με δικά τους ωφέλη ο καθένας, και να πέσουν θύμα αυτού, χωρίς δηλαδή να μπορούν να καταλάβουν αν αυτά που διαβάζουν εκείνη την ώρα είναι αλήθεια ή όχι. Και αυτό είναι το πρόβλημα, κατά τη γνώμη μου, με την ενημέρωση μέσω του ίντερνετ, ότι πολλοί δεν μπορούν να καταλάβουν την εγκυρότητα ή όχι αυτού που διαβάζουν εκείνη την ώρα και οδηγούνται σε λάθη. Δυστυχώς ο χρόνος περνάει και περνάει ευχάριστα και περνάει και πολύ γρήγορα. Εδώ θα πρέπει να κλείσουμε τη συζήτησή μας. Υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις που έχουμε δεχτεί, τις οποίες όμως θα μας επιτρέψετε να σας απαντήσουμε προσωπικά, γιατί δεν έχουμε άλλο χρόνο, και ειδικά κάποιες πιο εξειδικευμένες ερωτήσεις που αφορούν τον καρκίνο. Παρ' όλα αυτά, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους, να δώσουμε μια υπόσχεση ότι θα επαναλάβουμε αυτή τη συζήτηση και για άλλα θέματα που απασχολούν την ελληνική οικογένεια. Έχει μείνει μαζί μας και ο κύριος Νταλούκας και θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σου, Κώστα, ένα σχόλιο όπου λένε ότι ναι, μεν γίνονται ενημερώσεις, ειδικά στην πρωτοβάθμια υγεία, από επαγγελματίες υγείας, αλλά αυτό που μερικές φορές παρατηρούμε είναι ότι λείπει η εκπαίδευση και των επαγγελματιών υγείας για κάποια θέματα. Ουσιαστικά θέλουμε ως γονείς και οι επαγγελματίες υγείας που αναλαμβάνουν να κάνουν κάποιες ενημερώσεις να είναι λίγο πιο εκπαιδευμένοι, να παρακολουθούν τα νέα δεδομένα και να μιλάνε με γλώσσα κατανοητή. Ξέρω, είμαι σίγουρη ότι όλα αυτά τα σημειώνεις και κάθε φορά που κάνεις κάποιες προτάσεις και κάποιες δράσεις τα έχεις πάντα στο νου σου. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Να ευχηθούμε να ευχηθούμε καλά Χριστούγεννα, η νέα χρονιά που θα έρθει να είναι καλύτερη για όλους μας από αυτή που έχουμε περάσει και να έχουμε την υγεία μας. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλές γιορτές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ.